Καλώς ορίσατε στο Community CY, ένα νέο podcast που επιχειρεί να αναδείξει πλευρές και πτυχές της καθημερινότητάς μας με θέματα που μας απασχολούν ως πολίτες, ως μονάδες, ως ομάδες, ως συλλογικότητες και ως κοινότητες. Σε τούτον τον κύκλο θέλουμε να μιλήσουμε για ιδέες αντί για μικροπολιτικά κουτσομπολιά. Να ακούσουμε υποψήφιους βουλευτές για το πώς μπορούν να συμβάλλουν ρεαλιστικά σε μια καλύτερη Κύπρο μέσα από το όραμα και τα ιδανικά τους. Σήμερα έχουμε μαζί μας την Έφη, τη Ξάνθου. Έφη μου, γνωριζόμαστε πολλά χρονιά. Παναγία μου. Καλώς όρισες. Μην το θυμίζεις. Εμένα νομίζω ότι είμαστε νέοι. Πόσα χρόνια ξέρουμαστε? Παναγία μου. Ξέρω τουλάχιστον που τα 20 μου, άρα 25 χρόνια. Άκου. Λοιπόν, έχω δαμέ στην ατζέντα μου έτσι, πριν μπούμε έτσι στην ουσία, να σε γνωρίζουμε λίγο. Εγώ ξέρω αρκετά πράγματα για σένα, αλλά ο κόσμος που μας βλέπει δεν μπορεί να μην ξέρει αρκετά πράγματα. Οπότε θα ήθελες έτσι λίγο να μας πεις τα πιο highlights, τα πιο σημαντικά ας πούμε, σημεία για σένα. Τι θα ήθελες να ξέρει ο κόσμος που θα έρθει να ψηφίσει και είσαι υποψήφια φέτος στις εκλογές που έρχονται σε 2 μήνες? Ξέρεις ότι είναι η πιο φοητσάρικη ερώτηση τούτη που μπορείς να κάνεις σε οποιοδήποτε πολιτικό ανά πάσα στιγμή. Εμάς αρέσκει μας να μιλούμε, αρέσκει μας να ακούμε τη φωνή μας, αλλά άμα έρχεται η προσωπική ερώτηση, ποιος είσαι, τι κάνεις, ας πούμε, είναι λίγο Παναγία μου, πότε θα ξεκινώ. Εντάξει, πολλά έτσι απλά πράγματα. Είμαι 45 χρονών. Που την Μαραθάσα, αρέσκει μου να το λέω, λατρεύω τα χωρικά μου, γιατί γεννήθηκα στο εξωτερικό, οπότε η ιδέα του που είναι το σπίτι σου, ας πούμε, που είναι ο οίκος σου, ήταν πάντα κάτι πάρα πολλά relevant, έναν λόγο στο που μου μιλήσαμε κάθε φορά. Άρα πάντα τώρα να λέω καλό Παναγιώτη και οίκο Μαραθάσα, σήμαινε ότι είναι το σπίτι. Μεγάλωσα μετακινούμενη από και ποτά, άλλαξα 6 δημοτικά σε 6 χρόνια δημοτικής εκπαίδευσης. Καταλαγιάσαμε στους Αγίους Τριμηθκιάς έναν πανέμορφο χορκό έξω από την πόλη, αλλά όχι πάρα πολλά μακριά από την πόλη. Μεγάλωσα σε μια πολύ τεκνή οικογένεια, ήμουν η πρώτη, οπότε έχω και εκείνη την προϊστορία τέλος πάντων, να μεγαλώνω με τα αδέρφια μου, να συνυπάρχω τέλος πάντων μου πολλά μικρή με άλλον κόσμο και να πρέπει να φτάσουμε σε συμβιβασμούς για να μπορούμε να είμαστε εντάξει ευτυχισμένοι και να επιβιώσουμε. Αγαπώ πάρα πολλά την οικογένεια μου, αγαπώ πάρα πολλά τον άντρα μου και το κοπελούι μου και αγαπώ πάρα πολλά τους γονιούς μου και τα πεθερικά μου, γιατί όλη τούτη η ομάδα που μόλις περιέγραψα είναι οι άνθρωποι οι οποίοι με βοηθήσαν να μπορέσω να συνεχίσω με όλα τα πράγματα τα οποία κάνω ως τώρα. Για να ασχοληθούμε με την πολιτική, για να ασχοληθούμε με μη κυβερνητικές οργανώσεις, γενικότερα το να έχω την αυτοπεποίθηση του να μπορώ να φτιάχνω και να υπερασπίζουμε τα ιδανικά και τις αξίες μου όπως τα έβλεπα διαχρονικά, θα μπορούσα να τα έκανα εάν δεν είχα την ομάδα στήριξης. Γιατί μεγαλώνουμε μέσα σε μια κοινωνία που, εντάξει, αν δεν έχεις κάποιον να προσέχει το μωρό σου, ειδικά τα πρώτα στάδια, τα πρώτα χρόνια, είναι αδύνατο να μπορείς να έχεις προσωπικό χρόνο. Είμαι ευγνώμων σε όλον τον κόσμο που βρέθηκε στην πορεία μου. Ακόμα και από το κίνημα Νικολόγων, με τους οποίους εγώ πλέον δεν έχω την πολιτική σχέση. Που με ξεκίνησες ή ήσουν κάπου άλλο πριν? Ξεκίνησα με το κίνημα Νικολόγων, ήμουν 23 χρόνια για μέ. Είμαι πάρα πολλά ευγνώμων για πολλοί κόσμο που γνώρισα για μέ. Άνθρωποι που μου δώσαν την ευκαιρία για να μπορέσω να αναπτύξω καλύτερα τις δεξιότητες και τις ικανότητες μου. Ανοίξα μου τα μάτια για διάφορα πράγματα τα οποία δεν ήξερα πριν. Απλά από ένα σημείο και μετά αντιλαμβάνεσαι ότι ο χώρος δεν εκπροσωπεί πλέον. Τα πράγματα αλλάσουν, δεν μείνουν τίποτε σταθερό. Και τώρα αυτή τη στιγμή πολιτεύομαι με το Volt, ένα καινούριο πολιτικό κόμμα, το οποίο πιστεύω ότι ταιριάζει πολλά καλύτερα με τα ιδεατά και τις ελπίδες που έχω για τον τόπο. Είμαι με μια ομάδα ανθρώπων τους οποίους σέβομαι και εκτιμώ και πιστεύω ότι εκείνοι σέβονται και εκτιμούμε. Οπότε προχωρούμε ακάθεκτη. Γιατί αποφάσισες να πάει στο Volt? Προσπαθούμε να βγάλουμε συνέχεια σκάνδαλα και να προχωρούμε με διαφάνεια και καταπολέμηση της διαφθοράς και διαπλοκής, που νομίζω ότι το αποδείξαμε ως τώρα πολλές φορές. Και δυσκολεύκεις ο κόσμος ιδιαίτερα αν λάβουν υπόψη ότι έχει πολύ ψωμί το πράγμα. Απίστευτο. Πολλά σκάνδαλα, οπότε. Εντάξει, σε κάποια φάση είναι να φιλοξενήσεις και κόσμο, επειδή αρκέψαν επιτέλους, έχεις πολλούς πολιτικούς ερευνητές και ιστορικούς ερευνητές που αρκέψαν να βγάλουν πολλά ενδιαφέρον βιβλία. Και πτυχές της πολιτικής μας ιστορίας που μπορεί να μας μεγαλώσουν προσπαθώντας να τα εξετανικεύσουν, αλλά ανακαλύφθηκες ότι είχε πάρα πολύ μπόχαν που κάτω και που τσίνα. Και σημαντικό να το συνειδητοποιήσουμε. Τούτον να προσπαθούμε να κάνουμε να φαλούμε ανθρώπους πάνω σε μεγάλα ψηλά από το ράφκια και να θεωρούμε ότι είναι το ιδεατό. Είναι σωστό όταν ξέρεις ότι δεν ήταν έτσι.
να αντιλαμβανόμαστε τα λάθη που έγιναν, να μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο με τις επόμενες γενιές. Έχω σου δύο ερωτήσεις πριν μπούμε στις θεματολογίες μας. Η πρώτη είναι γιατί ασχολήθηκες με την πολιτική in the first place. Και η δεύτερη είναι γιατί αποφάσισες τελικά να πάει στο Volt όταν έφυγες από τους οικολόγους. Αντιλαμβάνομαι ότι πέρασε ένα διάστημα και μετά είδαμε να μετακινήσεις στον χώρο του Volt. Γιατί στο Volt ή σε κάποιον άλλον καινούριο κίνημα ή κόμμα? Ναι, ευτυχούμε τα ξεκινήσουμε από δεύτερον και μετά να πάμε στη... Σίγουρα, ευτυχούμε τα καινούργια τα πολιτικά τα κινήματα, οπότε είναι πολλά ώρα η ερώτηση. Σας ευχαριστώ για τούτο. Έφυγα από τους οικολόγους σε μια φάση που κατάλαβα πλέον ότι στη δική μου αντίληψη δεν είχε πλέον σωτηρία. Δηλαδή, προσπαθούσαμε να κρατήσουμε ένα κίνημα που είχε συγκεκριμένη ιδεολογία και πολιτικών προσανατολισμών, επειδή θυμούμουν την ήταν, ας πούμε, 20 χρόνια πριν. Άμα κατάλαβα ότι πλέον το ιδεατό τέλειωσε, οι άνθρωποι είτε εφίαν είτε αλλάξαν, γιατί είχε φύγει πάρα πολλοί κόσμος. Εγώ αποφάσισα ότι εντάξει, τέλειωσε, αποχωρούμε με την πολιτική. Ξεκίνησα τις διαδικασίες μου να δω να κάνουμε το δικό μου προσωπικό μέλλον, να δω τι δουλειά ήταν να έβρω, γιατί είχα ήδη παραιτηθεί τέλος πάντων από κοινοβουλευτική συνεργάτητα, και έστεινα τη δική μου την επιχείρηση. Ελάλλον το άντρα μου, δεν αντέχω άλλον. Η πολιτική τέλος πάντων τελικά. Η κατάσταση είναι σωστή, είναι σοβαρή. Και να λέω, διώσω 3 μήνες. Με το ζόρι. Οι 3 μήνες έγιναν 5 για να είμαι ειλικρινής. Αλλά παρακολουθούσα τα πολιτικά. Είχα στο ραντάρ μου το Volt. Επειδή έντιαμε που είχε μετακινηθεί ούτως ή άλλως και η Αλεξάνδρα Ιατταλίδου, που ήταν ένας από τους κύριους λόγους που έφυγε από τους οικολόγους. Ο τρόπος με τον οποίο συμπεριφερθήκαν σε μια υποψήφια δική μας, η οποία όλη της πολιτική πορεία μέχρι και τότε και πριν να μπει στο κίνημα οικολόγων εκράβγαζε πράσινη ιδεολογία και οικολογία. Οπότε έντιαμε που κατάλαβα ότι πλέον έπρεπε να αποφασίσω τέλος πάντων όταν να κάνω και εγώ. Οπότε να παρακολουθούσα πώς γίνονταν, αρέσκαν μου οι ανακοινώσεις, αρέσκαν μου οι τοποθετήσεις, αρέσκαν μου οι άνθρωποι που θεωρούν μέσα. Όταν έκαναν την πρώτη κίνηση για να με προσεγγίσουν, δέχτηκα να συζητήσουμε. Να υπενθυμίσω ότι είχα προτάσεις και από άλλα πολιτικά κόμματα τα οποία δεν συζήτησα. Δηλαδή είχα 5 πολιτικά κόμματα τα οποία μου ζητήσαν, αφού έφυγα από τους οικολόγους, αν ήθελα να πάω κοντά τους. Νομίζω ότι εντιαμέ που επίσης κατάλαβα ότι πλέον δεν υπάρχει θέμα ιδεολογίας, γιατί κάποιος που ήταν στο κίνημα οικολόγων να προσεγγίζεται από τα συγκεκριμένα πολιτικά κόμματα ήταν λίγο. Ναι. Ξεκάθαρο νομίζω ότι πλέον όχι μόνο που τη δική σου την πλευρά τώρα έτσι όπως το θέτεις, αλλά νομίζω ότι ο κόσμος που να πάει να ψηφίσει, υπάρχει μια πολλά μεγάλη συζήτηση του σε αυτήν την περίπτωση. Είπαμε να μιλούμε για ιδέες. Οι ιδεολογίες, σαν να είναι λίγο redundant, σαν να είναι λίγο ο κόσμος. Κάποιοι πάνε και ψηφίζουν με τη λογική του δεξιού, αριστερού, φιλελεύθερου, κομμουνιστή, σοσιαλδημοκράτη, δεν ξέρω τι είναι το παραδοσιακό, η παραδοσιακή προσέγγιση. Αλλά πολλοί κόσμος πλέον μάλλον δεν πολύ ασχολείται με τις κομματικές πολιτικές παραπάνω ιδεολογίες που εκπροσωπούν κάποια κόμματα. Ή συνδυάζονται και έχουν έναν mix and match, ας πούμε, λίγο που το ένα, λίγο που το άλλο. Εσύ σαν άνθρωπος είσαι έτσι, δηλαδή δανείζεσαι διάφορες ιδεολογίες που διάφορα κομμάτια. Θα ήθελα να μου πεις λίγο για τη δική σου την προσωπική την ιδεολογία. Πολιτεύεσαι ως τι, πού τοποθετείσαι, με ποια χαρακτηριστικά, αν είναι παραπάνω από ένα? Σωστό. Εντάξει, κοίτα, συνηθίσαμε να προσπαθούμε να τοποθετήσουμε τα πολιτικά κόμματα πάνω σε μια ευθεία γραμμή. Έχεις στη δεξιά, έχεις στην αριστερά, και έχεις και το κέντρο. Το οποίο είναι ένας πάρα πολύ παραδοσιακός τρόπος τοποθέτησης. Εν υπάρχουν πλέον τούτες οι γραμμές. Έχεις διάφορες παράλληλες γραμμές. Έχεις διάφορες πολιτικές ιδεολογίες, οι οποίες η μια χτίζει πας στην άλλη. Έχει πράγματα τα οποία δοκιμαστήκαν και αποτύχαν, έχει πράγματα τα οποία δοκιμαστήκαν και επετύχαν ως ένα βαθμό. Δεν είχες ποτέ το ιδεατόν το οποίο επέτυχε μέχρι τελευταίας γραμμής. Δηλαδή, ακόμα και τούτες οι ιδεατές, οι δημοκρατίες που θεωρούμε ότι υπάρχουν στις βόρειες χώρες, το Nordic model, όπως το βλέπουμε στη βιβλιογραφία, εξακολουθεί να έχει κάποια προβλήματα. Δηλαδή, έχει πετύχει άλματα σε θέματα παιδείας, έχει πετύχει άλματα στα θέματα ισότιμης εκπροσώπησης, πολυπολιτισμικής εκπροσώπησης σε πολιτικά στρώματα, ορθολογιστική προσέγγιση ως προς τη διαχείριση προβλημάτων. Αλλά παρά τούτα, εξακολουθούν να έχουν άλλα θέματα τα οποία προκύπτουν.
Παραδείγματος χάρη η άκρα δεξιά, η οποία έχει φέρει ακραίες και βίαιες καταστάσεις, ακόμα και σε χώρες οι οποίες λίγο πολύ είναι να θεωρήσεις ότι δεν κολλάει η βία πλέον, η πολιτική βία σε αυτόν τον χώρο. Άρα φαίνεται ότι δεν ανταποκρίνεται σε οτιδήποτε θα ζητούσε ο λαός. Γιατί για να έχεις κόσμο ο οποίος έλκεται από έναν ακροδεξιό αφήγημα, σημαίνει ότι κάποια πράγματα επέφταν μέσα από τις ρογμές. Κάποια πράγματα δεν λειτουργούσαν με τον τρόπο που έπρεπε να λειτουργήσουν. Άρα, εμείς τώρα, σαν Volt, είναι κάτι πολλά διαφορετικό και είναι εντελώς διαφορετική προσέγγιση. Οι άνθρωποι οι οποίοι ιδρύσαν το Volt ξεκινήσαν από έναν όραμα γιατί είδαν τι έγινε στην Αμερική με την άνοδο της ακροδεξιάς στην Αμερική και την εκλογή του Τραμπ. Για να είμαστε τελικά... Βλέπουμε όλοι τι γίνεται και με τον ICE. Ναι. Και τώρα μιλούμε ακόμα για την πρώτη θητεία του Τραμπ. Δηλαδή μιλούμε για τα αποτελέσματα του 2016. Επειδή ένας παρατηρητής εκλογών σοκαριστήκα, γιατί το τι είδαν μπροστά τους στην Αμερική ήταν μια κατάσταση τριτοκοσμική. Δεν ήταν η Αμερική του δυτικού κόσμου η παντοδύναμη ομάδα. Εθωρούσαν μια χώρα σε κατάρρευση, εθωρούσαν αφηγήματα τα οποία θυμίζαν δεκαετία του 60 και θυμίζαν πολιτικές καταστάσεις και πολλώσεις που βλέπεις σε χώρες οι οποίες δεν έχουν χρόνια δημοκρατικής διαδικασίας. Άρα εφοητσιάσαν τους. Γιατί πολλές φορές παρατηρούμε ότι οι πολιτικές που βλέπουμε να αναδύονται σε άλλες χώρες έρχονται σιγά σιγά και προς τα δικά μας τα συστήματα. Άρα ήταν το πρώτο... Ισχύει ότι επέρασε τούτο και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Κάτι διαβάζα ότι το κομμάτι του τρόπου που θα διαχειρίζονται τους άτυπους μετανάστες στην Ευρωπαϊκή Ένωση είναι ευκαιρία σωστά. Όχι, προσπαθούν να αλλάξουν το πλαίσιο που έχει να κάνει με τη μετανάστευση και μπορούμε να το συζητήσουμε αν θέλεις, γιατί είναι και εγώ θεωρώ ότι είναι πίσω γύρισμα. Απλά κάποιος με ρώτα σήμερα, καλά να αποφάσισε η Ευρώπη ότι να γίνει ICE, είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Γιατί τη στιγμή το ότι κάνει ο Τραμπ στην Αμερική είναι εντελώς άνω ποταμό. Έχει δημιουργήσει έναν σώμα ασφαλείας που το τίποτε, χωρίς καμία εκπαίδευση, με πάρα πολύ διαρροή πληροφοριών για το πώς δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους, σκοτώσαν ανθρώπους μέσα στη διαδικασία. Δηλαδή, εάν κάποτε επιστρέψει πίσω η νομιμότητα στην Αμερική, είναι να γίνουν πάρα πολλές αποκαλύψεις και να έχει πολλές αγωγές. Να πάμε λίγο όμως πίσω σε σένα. Ρώτησα σε για σένα και ξεκίνησες, σημειώνω το τούτο, ότι ξεκίνησες να λέεις εμείς στο Volt. Και διαρωτούμε αν τα πράγματα που θέλεις να πεις για σένα ταυτίζονται στην ουσία με την ιδεολογία του Volt ή αν ξέρεις, αν είναι στο 100% οπότε εμείς στο Volt έτσι και έτσι και έτσι ΑΒΓ και άρα και εγώ είμαι τσαμέ ή αν νιώθεις ότι εγώ είμαι τούτος ο άνθρωπος και ταιριάζω ας πούμε με το Volt σε ένα μεγάλο βαθμό αλλά όχι κατά ανάγκη είναι 100%. Όχι, είναι υποσυνείδητα που το είπα, αλλά βοηθάμε να εξηγήσω λίγο και τη μετάβαση. Εγώ εγκαλουχήθηκα 23 χρόνια σε έναν πολιτικό χώρο να δουλεύω με ομάδα. Είχε πάρα πολλά πράγματα τα οποία ήταν πρωτοβουλίες. Επέτρεπε μου το σύστημα που είχαμε να έχω και προσωπικές πρωτοβουλίες και πρωτοβουλίες μιας υποομάδας του συνόλου για να προωθήσουμε τις πολιτικές μας. Αλλά κυρίως επειδή από ένα σημείο και μετά για 14 χρόνια ήμουν εργαζόμενη του κινήματος οικολόγων, τον επέτρεψε μου να μπορώ να ανταποκρίνουμε και στα προβλήματα και τα παράπονα που είχε ο κόσμος. Άρα, εμένα το κινητό μου ήταν πάντα διαθέσιμο, το email μου ήταν πάντα διαθέσιμο και η δουλειά μου ήταν να έρχονται πληροφορίες, να κάνω μια πρώτη επισκόπηση των πληροφοριών, μια επιβεβαίωση. Γιατί έχεις και ανθρώπους οι οποίοι προσπαθούν να σε παραπλανήσουν, και σε περίπτωση που είναι κάτι το οποίο θεωρούμε ότι όντως υπάρχει αδικία, υπάρχει ανάγκη για να βοηθήσουμε, να ξεκινήσουν οι διαδικασίες επίλυσης. Όταν εγώ έφυγα από τους οικολόγους επίσημα πλέον, συνέχισε ο κόσμος να επικοινωνά μαζί μου για να βοηθήσω. Και εξηγούσα τους: δεν εργάζομαι πλέον στο κίνημα οικολόγων. Εάν θέλετε, μπορώ να δω τα στοιχεία σας στο κίνημα, δεν έχω πρόβλημα, να πούμε, αλλά το email εν τούτο, το τηλέφωνο εν τούτο. Και η απάντηση που πιάννα πάντα ήταν: καλά, δεν μπορείς να μας βοηθήσεις εσύ. Τώρα, καλά, ήταν στο προσωπικό σου τηλέφωνο που πιάννα. Πάντα. Εγώ διούσα το τηλέφωνο μου μέσα στο Facebook και στο Twitter. Θεωρώ ότι υπάρχει προσωπικό δεδομένο από τη στιγμή που θέλεις να είσαι διαθέσιμος ως πολιτικός, ας πούμε, στον κόσμο. Αν με πιάσεις ώρα που να κατάλληλη, θα απαντήσω. Αν με πιάσεις και δεν μπορώ την ώρα να απαντήσω, να μιλήσουμε μέσα. Τούτον είναι. Και σαν πως επειδή χτυπά το τηλέφωνο πρέπει να το απαντήσω και την ώρα. Υπάρχει τρόπος να το διαχειριστείς. Όπως και να είναι. Οπότε, κοινούς τους μήνες που δεν μπορούσα. Γιατί δεν μπορούσα να βοηθήσω τον κόσμο. Γιατί το να στείλει εφηξάθω έναν email, δεν είναι το ίδιο με το να στείλει έναν κόμμα, έναν email που να ζητά διευκρινήσεις. Ή να κάνει κοινοβουλευτική ερώτηση για να σταλεί από έναν από τους βουλευτές. Ή να γράφει μια επιστολή η οποία να υπογράφεται από έναν πρόεδρο κόμματος ή έναν επαρχιακό γραμματέα. Δηλαδή, ερχόμαστε στη συλλογικότητα. Ερχόμαστε στο. Εν προσπαθώ να γίνω ο Δον Κιχώτης που να κρατώ τα κόντια και να υπόσχομαι το άλλο ότι μπορώ να βοηθήσω. Ενώ
ποια είμαι εγώ για να βοηθήσω. Ναι, ξέρω τη διαδικασία, ξέρω ποια είναι τα τμήματα που πρέπει να χτυπήσω την πόρτα, ξέρω και τα άτομα που μέσα. Αλλά θα απαντήσουν στη μονάδα. Λάθος, το κράτος έπρεπε να ανταποκρίνεται στα παράπονα των πολιτών απευθείας. Αλλά εφόσον δεν το κάνουμε τούτο, πρέπει να κάνουμε τις ομάδες μας και τις συλλογικότητες μας για να προχωρούμε. Κάποια από τούτα τα θέματα μπορούσα να τα προχωρήσω μέσα από τις μη κυβερνητικές οργανώσεις που εργαζούμε. Και εξακολουθώ να εργάζομαι εθελοντικά. Αλλά και πάλι, μια εθελοντική οργάνωση ΜΚΟ, η οποία δεν έχει σταθερή διοικητική επιχορήγηση για τα διοικητικά καθήκοντα που κάνει, σημαίνει ότι δεν μπορεί να ασχοληθεί ιδιαίτερα με τούτο. Και ήταν το άλλο το δίλημμα. Ότι τελικά χρειάζομαι να μπω σε πολιτικό κόμμα για να μπορώ όλη τη γνώση την οποία συσσόρευσα να μην πάει χαμένη. Είναι πρόκειτο να ανοίξω εταιρεία να κάνει το παροχή υπηρεσιών για θα μπορούσες, ενώ έχεις πολλούς τρόπους. Επέλεξες τούτον. Θα ήταν ανήθικο όμως. Θα ήταν ανήθικο να σε πιάνει ο άλλος επειδή προέκυψε μια συγκεκριμένη παρανομία και θέλει να συνδράμεις με τον τρόπο που έμαθε ότι συνέδραμες για προηγούμενη περίπτωση για να αποκαλυφθούν πληροφορίες ή για να διορθωθεί μια διαδικασία. Γιατί μερικές φορές είναι και θέμα κακής συνεννόησης πολλές φορές κάποιων τμήματων. Ναι. Θέλω λίγα δευτερόλεπτα από το χρόνο σου. Στην εποχή του θορύβου, η επικοινωνία χρειάζεται στρατηγική. Χωρίς στρατηγική, η όποια επένδυση σου εμπέταμενα λεφτά. Γι' αυτό δημιουργήσαμε την Multinspire. Με projects που υλοποιήσαμε στην Κύπρο και στο εξωτερικό, έχουμε την εμπειρία, τη γνώση, τον επαγγελματισμό, αλλά και το όραμα. Δεν είμαστε ακόμα μια διαφημιστική. Είμαστε ένας στρατηγικός σου συνεργάτης στη ψηφιακή εποχή. Δημιουργούμε ιστοσελίδες, newsletters και campaigns για την προώθηση των προϊόντων ή των υπηρεσιών σου στα social media. Χτίζουμε γέφυρες ανάμεσα στον brand και το κοινό σου, με σεβασμό στον καταναλωτή, την κοινωνία, το περιβάλλον, αλλά και την τσέπη σου. Μάθε περισσότερα στο multinspire.com. Μια παρέμβαση που έναν πολιτικό χώρο που τη στιγμή που γίνεται ορθολογιστικά και καλόβολα, μιλώ για μέσον, μιλώ για επιρροή, ας πούμε, ή λεφτά κάτω από το τραπέζι. Μιλώ για κανονική παρέμβαση για διόρθωση λαθών και διόρθωση διαδικασιών. Τούτα τα πράγματα που πρέπει να κάνουν τα πολιτικά κόμματα. Άρα, εγώ βρέθηκα στην ανάγκη του να νιώθω ότι χρειάζομαι τη συλλογικότητα με την οποία μπορώ να κάνω τούτα τα θέματα. Και τούτον ήβρα το στο World. Ήβρα το γιατί ήβρα ανθρώπους οι οποίοι ο κύριος λόγος που μπήκα στην πολιτική ήταν παρόμοιος με τον δικό μου. Θέλουν να διορθώσουν τα κακοσέχοντα. Είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν τη δική τους την προσωπική την πορεία σε επαγγελματικό επίπεδο, σε προσωπικό επίπεδο, που είναι εντελώς ασχετή από την πολιτική, και το μεγαλύτερο του εμπόδιο είναι το ίδιο στο κράτος. Το εμπόδιο γιατί, εάν πάει με τη ψυχή στο στόμα να προσπαθήσεις να ακολουθήσεις τις διαδικασίες που απαιτούνται από μια δημόσια υπηρεσία, δεν θα γίνει η δουλειά σου. Ναι. Και γιατί το πράγμα να είναι έτσι? Γιατί να νιώθεις παραπάνω ασφάλεια να κάνεις τις διαδικασίες σου εγκαίρως και μετάχιστη διαδικασία, άμα είσαι ξένος στο εξωτερικό, αντί στον τόπο σου? Είμαστε παρακαθιανοί, δεν μπορούμε να έχουμε λογικά συστήματα τα οποία να εξυπηρετούν τον κόσμο. Δεν γίνεται επιτέλους να εξορθολογιστεί, ας πούμε, η ψηφιακή διακυβέρνηση. Και να μην μου λαλείς ότι έχω ψηφιακή διακυβέρνηση επειδή έβαλες μου ένα PDF μες στο σελίδα, το οποίο πρέπει να κατεβάσω, να συμπληρώσω χειρόγραφα και μετά να το σκανάρω για να το ανεβάσω πάλι. Σε μια πολλά δύσκολη ιστοσελίδα για να χρησιμοποιήσει κάποιος. Πήρες με πάρα πολλά οργανικά στον πρώτο μας πυλώνα. Βάλαμε 5 πυλώνες. Ο πρώτος μας πυλώνας αφορά το κράτος. Και να ξεκινήσουμε με κάτι πάλι έτσι πιο μακριά και έτσι zoom out σε ένα πιο ιδεολογικό πλαίσιο. Και ίσως και, δεν ξέρω, όραμα να το πω. Δηλαδή, η ευθύνη τα κράτος θέλει. Θέλω έναν κράτος που να εξυπηρετεί τους πολίτες του. Θεωρώ ότι ο καθένας πλούσιος, φτωχός, δουλεύει στην ύπαιθρο, δουλεύει στην κίνδυνη περιοχή, έχει κοπελούθια, έχει κοπελούθια, αλλά ασχέτως ηλικίας πρέπει να έχει αντικειμενικά την ίδια εξυπηρέτηση. Δεν γίνεται τη στιγμή, αναλόγως του σε ποια επαρχία που ζεις, να έχεις μήνες καθυστέρηση, για να μην πω χρόνια καθυστέρηση, για να έχεις εξυπηρέτηση. Γίνεται η νοσηλεία, ας πούμε, να σου παρασχεθεί, αν είσαι σε μια επαρχία και στην άλλη, να παρακαθιάνει. Θα θέλαμε να δούμε έναν κράτος το οποίο να ανταποκρίνεται στις ανάγκες γλίωρα, και εάν ανταποκρίνεται γλίωρα και εγκαίρως, σημαίνει ότι όλα να λειτουργούν λίγο πιο εύρυθμα. Ρεαλιστικό, λαμβάνοντας υπόψη ότι το κράτος που
λειτουργεί με το τη δημόσια μηχανή, τούτο που μάθαμε ότι γιατί άλλα κράτη δεν λειτουργούν σαν το δικό μας ή σαν άλλα θέλεις του Νότου, ξέρεις, ειδικά στη Μεσόγειο, είμαστε έτσι λίγο πιο λαού, αλλά είναι ρεαλιστικό να περιμένουμε ότι το κράτος μας μπορεί να είναι και παραγωγικό και αποδοτικό και να λειτουργεί επαγγελματικά. Και διαρωτούμε αν μπορεί να το κάνει το πράγμα μέσα από το ίδιο το κράτος ή μέσα από outsourcing, ιδιωτικοποιήσεις. Δηλαδή, πώς το βλέπεις το πράγμα να λειτουργεί πρακτικά? Εντάξει, πρακτικά. Προχτές μιλούσαμε με έναν φίλο και συζητούσαμε τα εμπόδια που έχουμε σήμερα για την εγγραφή των ψηφοφόρων. Που έπρεπε να πάμε από ένα μουχτάρι για να υπογράψει ένα συγκεκριμένο έντυπο. Αν είναι δυνατόν τώρα να συζητούμε το 2026 για μουχτάρι να μου υπογράψει ότι είμαι μόνιμος κάτοικος μιας συγκεκριμένης περιοχής. Σαν πως και ξέρει με, σαν πως και ξέρει το σπίτι μου ή ξέρει την οικογένειά μου. Τέλος πάντων. Άρα, συζητώντας το Gino, ευκήγε η πληροφορία ότι είμαστε πολλά καλύτερα τώρα, λαλή, γιατί παρόμοια διαδικασία που πήγε να κάνει το 2006, πάλι αντίστοιχα για να γράψει, όταν χτύπησε την πόρτα του υπεύθυνο γιατί δεν τον εξυπηρετούσα, ήβρε τον να καθαρίζει λουβίμπα στο γραφείο. Τούτον ήταν πριν 20 χρόνια. Ελπίζω ότι είναι ακόμα κόσμο ο οποίος καθαρίζει λουβί. Πετάχτηκε η άλλη από την ομάδα και είπε ότι πριν 10 χρόνια επήγε να κάνει παράπονο, απέτησε να δει τον προϊστάμενο. Και όταν μπήκε μέσα στο γραφείο, ο προϊστάμενος εκάπνιζε μέσα στον κλειστό τον χώρο. Πράγμα το οποίο είχε απαγορευτεί τουλάχιστον 5-6 χρόνια πριν από τούτο. Άρα θεωρώ ότι σιγά σιγά βελτιωνούμαστε, αλλά εξακολουθούμε να έχουμε κάποιες μονάδες οι οποίες χαλούν το για όλους. Αρνούμε να πιστέψω ότι η ολόκληρη επαρχιακή διοίκηση εκαθαρίζαν λουβίμπα στο γραφείο τους. Αλλά εκείνος ο ένας που καθάριζε λουβίμπα στο γραφείο, είχαν και συναδέρφους που τον εθωρούσαν, είχαν και πολίτες που τον εθωρούσαν, και αυτό το πράγμα ποτέ δεν σταμάτησε, κανένας δεν τον συνέτησε. Τότε τα πράγματα πώς αλλάσουν? Αλλάσουν δηλαδή, με το name and shame. Με το name and shame. Με το name and shame. Okay. Τότε τη στιγμή θεωρώ ότι εάν είχες διαδικασίες όντως για ανατροφοδότηση και από τους πολίτες που ήταν να πιένουν, αλλά να έχεις και τούτο που ονομάζουμε 360 μήνες που ήταν ανατροφοδότηση από τους υπαλλήλους, θα ήταν ένας πολύ καλός τρόπος για να μπορέσεις να διαχειριστείς τούτου είδους τα προβλήματα. Αλλά το name and shame μπορεί να το κάνει κάποιος που εμπολίτης και μπαίνει μέσα να του υπογράψει ο μουχτάρης ή ο λειτουργός και καθαρίζει λουβίν και κάνει το βγάλει στο Facebook. Ναι, το 2006 δεν είχαμε τα reels. Ένας βουλευτής όμως μπορεί να κάνει name and shame με τον ίδιο τρόπο? Όχι, αλλά μπορεί να στείλει μια επιστολή και να πει ότι έχω παράπονο μου πολίτη, ο οποίος μπήκε μέσα και βρουν το τούτο, διερευνήστε το. Ναι. Μπορεί να μην γίνει κάτι, δηλαδή να μην τον πάρει πειθαρχικά γιατί δεν έχει τρόπο να το αποδείξει. Αλλά το γεγονός ότι το πράγμα κυκλοφόρησε, αμέσως βάλει στο φως, ας πούμε, το δίνει κατάσταση. Άρα ο προϊστάμενος δεν μπορεί να παίξει πελό για την επόμενη φορά. Ναι. Να γίνει μια διαδικασία εξορθολογισμού. Ας πω άλλον. Είναι πολλά μακριά ο καιρός που έπαιρναν τους όλους τους ηλεκτρονικούς υπολογιστές στα γραφεία τους και βάλασαν τα πετσετάκια πάνω στην οθόνη για να μην πιάνει σκόνη, γιατί δεν ήξεραν να χρησιμοποιήσουν τους υπολογιστές. Ξέρω τι γελάς. Τα λευκαρίτικα. Εβάλλαν το λευκαρίτικα. Έχω γυναίκα την οποία θυμούμαι ότι έφεραν της τον υπολογιστή και ήταν το keyboard. Και είχε, όταν το εξικάσαρε, είχε έναν φασματούιν για την προστασία των πλήκτρων. Και βάλαν το έτσι πάρα πολλά όμορφα πάνω στα πλήκτρα για να μην πιάνει σκόνη. Και θωρούσαμε την που κάθε τον έτσι, και θόρεν την οθόνη και θόρεν το keyboard. Όταν τελειώνε τα τηλέφωνα που πρέπει να κάνει, όταν έκαμε τα χειρόγραφα και διούσαν τα στη γραμματέα για να δαχτυλογραφήσει, γιατί η ίδια δεν έξερε πώς να χρησιμοποιήσει τον υπολογιστή. Και ήταν και με το πετσετάκι μας στην οθόνη και το ύφασμα πάνω στα πλήκτρα. Ναι. Τούτον το πράγμα σιγά σιγά φεύγει, αλλά εξακολουθούμε να έχουμε κόσμο ο οποίος δεν είναι ψηφιακά έτοιμος να διαχειριστεί. Και δυστυχώς πολλά από τα άτομα είναι σε θέσεις κλειδιά. Δηλαδή, ένα άτομα που είναι σε προαγωγή, ένα άτομα τα οποία έχουν είτε μεσαία διευθυντική θέση. Είναι και δημόσιοι υπαλλήλοι κατά ανάγκη, ή κάποιοι μπορεί να είναι. Εγώ μιλώ για δημόσιους υπαλλήλους. Θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο να επιβιώσει στον ιδιωτικό τομέα ένα άτομο το οποίο δεν μπορεί να ανταποκριθεί σε βασικές δεξιότητες που πρέπει να έχει ένας άνθρωπος σε μια σύγχρονη κοινωνία. Και πιστεύεις ότι το name and shame ή η επιστολή ή τούτος ο τρόπος τέλος πάντων της κατάδειξης ότι το πράγμα που λειτουργεί, λειτουργεί καλά, καθαρίζουμε, ξέρω εγώ, λουβίνι. Να σας πω. Μπορεί να αλλάξει, ναι, δηλαδή να το άτομο που είναι δημοσίος υπαλλήλος, τι είναι να αλλάξει αν πούμε ότι είναι ο τάδε ή κάποιος στο τάδε τμήμα. Εάν είχαμε 360 μοίρες ανατροφοδότηση. Δηλαδή, έρχεται η αξιολόγηση του δημοσίου υπαλλήλου από τον προϊστάμενο, αλλά υπάρχει και η ανώνυμη αξιολόγηση από τον υφιστάμενο προς τον προϊστάμενο.
Ανώνυμες αξιολογήσεις οι οποίες να γίνονται με ψηφιακών τρόπων σε έναν dead drop κατάσταση. Δηλαδή δεν μπορεί να επιστρέψει πίσω ότι είναι ο Χρήστος που έκαμε την ανατροφοδότηση, είναι η Έφη που έκαμε την ανατροφοδότηση. Δηλαδή να κάνει ένα τυφλό σύστημα στο οποίο να μπορούν να πηγαίνουν toutes οι διαδικασίες. Για να γίνεται εξέταση. Για να υπάρχει. Δηλαδή, αν έχει αυτή τη στιγμή τη σύμπτωση να σπένει 9 άτομα να σωλώνει ο άνθρωπο, στέλνουμε του κάτι και κάνει 3 εβδομάδες να μας απαντήσει. Δεν είναι κάτι το οποίο μπορεί να αγνοηθεί. Ναι. Να σας πω πιο πρακτικό θέμα, βλέποντας το οργανικά. Ξέρετε ότι αυτή τη στιγμή στη δημόσια υπηρεσία, αν κάποιος αρρωστήσει ή να πιάσει μακροχρόνια άδεια ασθενείας, δεν αντικαθιστάται. Δηλαδή, έχεις ανθρώπους οι οποίοι η δουλειά τους θα μείνει. Απλά λείπει και περιμένουμε να έρθει πίσω. Κανένας δεν απαντά τηλέφωνο, κανένας δεν απαντά email. Και τούτο το πράγμα μπορεί να είναι κομβικό για την παρακάτω διαδικασία και απόφαση. Δεν υπάρχει διαδικασία ανάθεσης μεταξύ των υπαλλήλων. Αν λείπει διευθυντικός τέλεχος, να αναθέσουν θεωρητικά σε κάποιον άλλον. Αν λείπει το άτομο το οποίο να πάει στο inbox του δικού του email η αίτηση για έγκριση που σε 2 εβδομάδες πρέπει να απαντήσει το συγκεκριμένο τμήμα αξιολογώντας την αίτηση ναι ή όχι, η δεμία δεν έρθει αξιολόγηση, εγώ θεωρώ ότι είναι θετική η απάντησή σας. Και να πηγαίνουν right through, ας πούμε, πράγματα, ενώ δεν έχει πλάσμα που να άνοιξε να πάτησε, ας πούμε, έναν download για να δουν τούτα τα email. Πάμε και λίγο πιο πρακτικά όμως. Εσύ, ας πούμε, ότι εκλέγεσαι και είσαι βουλεύτρια αύριο. Τι μπορείς να κάνεις που τούν τη θέση, είτε εσύ σαν Έφη Ξάθου, είτε το Volt, εφόσον είναι στη Βουλή, για τούτου του είδους τα πράγματα που αφορούν τον εξυγχρονισμό του κράτους ή που αφορούν, ας πούμε, το κράτος που θέλουμε, που θέλεις, έτσι όπως το περιγράψες, να βελτιωθεί. Ας πούμε, ξέρω εγώ, την καλύτερη επικοινωνία με τους πολίτες που είπες πριν για το ίντερνετ, για την πρόσβαση, ας πούμε, σε πληροφορία, σε αιτήσεις, σε καλύτερη εξυπηρέτηση. Μπορεί ένας βουλευτής να κάνει το πράγμα? Ναι, μπορεί να απαιτήσει λογοδότηση. Η Βουλή των Αντιπροσώπων δεν είναι μόνο για νομοθετικές ρυθμίσεις, είναι και για κοινοβουλευτικό έλεγχο. Και είναι ένα πολύ σοβαρό κομμάτι της δουλειάς. Υπάρχει και ο κοινοβουλευτικός έλεγχος που γίνεται εντός επιτροπών συνεδριάσεων. Έχει τον κοινοβουλευτικό έλεγχο μέσω κοινοβουλευτικών ερωτήσεων. Και μάλιστα σήμερα στην Ολομέλεια της Βουλής έχει περάσει ο νόμος, ο οποίος λέει ότι σε περίπτωση που δεν απαντηθεί η κοινοβουλευτική ερώτηση στον ένα μήνα που απαιτείται από το Σύνταγμα, θα μπαίνει σε συγκεκριμένο σημείο μέσα στην ιστοσελίδα για να μπορούν να μαζεύονται όλες οι ερωτήσεις που δεν απαντιούνται ανά Υπουργείο. Για να υπάρχει λογοδότηση που την εκτελεστική εξουσία ότι δεν υπάρχει έγκαιρη ενημέρωση των βουλευτών. Τούτο είναι πολύ σημαντικό εργαλείο. Ένα άλλο σημαντικό εργαλείο που δεν χρησιμοποιείται. Και τι να γίνεται δηλαδή, άμα μαζεύονται τις ερωτήσεις? Το γεγονός ότι δεν απαντάται μια ερώτηση σημαίνει ότι μπορεί να τεθεί θέμα ενώπιον συνεδρίασης Κοινοβουλευτικής Επιτροπής. Μπορεί να καταλήξει σε έκθεση, μπορεί να καταλήξει σε επίπληξη. Μπορεί να ζητήσει που το Γενικό Ελεγκτή να πάει να τσακάρει πράγματα. Κατά ακρίβεια, αν έπρεπε να ζητούμε πράγματα και από τον εσωτερικό των ελεγχών. Τούτη είναι μια διαφοροποίηση που πολλοί κόσμος αγνοεί, γιατί δυστυχώς τα συστήματα ελέγχου στην Κυπριακή Δημοκρατία έχουμε τα λίγο καταλύσει. Ο εσωτερικός έλεγχος είναι η πρώτη γραμμή άμυνας. Άρα, εάν μια καταγγελία, μια ατασθαλία πηγαίνει στον εσωτερικό έλεγχο, οι οποίοι μπορούν άμεσα να πάνε να ελέγξουν το κράτος και την εκτελεστική εξουσία, το πώς που διαχειρίστηκε λεφτά στη συγκεκριμένη περίπτωση, γιατί όλα άμεσα ή έμμεσα έχουν να κάνουν με λεφτά, σημαίνει ότι μπορεί να κάνει άμεσα παρέμβαση. Ενώ ο εξωτερικός ελεγχός πρέπει να περιμένει να τελειώσει το οικονομικό έτος για να παναζητήσει θεωρητικά λογοδότηση για διαδικασίες που έγιναν. Άρα έχει περάσει χρόνος, έχουν ληφθεί αποφάσεις, πράγματα τα οποία είναι πιο δύσκολο να ξυλωθούν. Η Βουλή έχει το δικαίωμα να απαιτήσει λογοδότηση από την εκτελεστική εξουσία και σε περίπτωση που πούν ψέματα μέσα είτε στη συνεδρίαση της Βουλής είτε στη γραπτή απάντηση προς τη Βουλή, τότε υπάρχουν ποινικές διαδικασίες που μπορούν να ακολουθηθούν. Παράδειγμα, όταν έγινε η διαδικασία ερώτησης της κοινοβουλευτικής μας, της βουλεύτριας και της Αλεξάνδρας Τσατσαλίδου, ερώτησε πόσα καταφύγια που έχουμε, ποιες είναι οι δυνατότητες για φιλοξενία, σε ποιες επαρχίες, αναπαρχία κτλ. Η απάντηση που πιάσαμε ήταν συγκεκριμένη. Εντός τα ξενοδοχεία μπορούν να φιλοξενήσουν τόσο κόσμο. Έγινε τώρα το έκτακτο το περιστατικό με το Ιράν και εφανερώθηκε ότι είναι ψέματα που μας είπα. Και οι αριθμοί που μας έδωκαν και το πόσο... Και οι αριθμοί, όχι ότι υπήρχαν τα καταφύγια αλλά δεν ήταν σε κατάσταση να φιλοξενήσουν, ας πούμε. Μάλιστα. Και εντάξει, να μου πείτε να μου έγινε, μετακινήσαν την προϊστάμενη της πολιτικής άμυνας, στείλαν τη στο Γενικό Ελεγκτή για να έρχεται τώρα να κάνει εξωτερικό έλεγχο. Εντάξει.
Αλλά τούτο, ας πούμε, ήταν τύπου παγιδισμένη, δηλαδή ήταν για τιμωρία, ήταν αποτέλεσμα του ελέγχου. Έχω να σας πω ότι ένα από τα πράγματα, έχω δευτερούιν και γράφω τα, και ένα από τα πράγματα που να απαιτήσω λογοδότηση, γιατί ένας υπουργός υπόγραψε απάντηση η οποία επαραπλανούσε τη Βουλή, για να μην πω ότι ήταν ψέματα της Βουλής. Έχει ευθύνη το άτομο το οποίο του ετοίμασε την ερώτηση, την απάντηση στην κοινοβουλευτική την ερώτηση. Η ευθύνη απλά σημαίνει ότι αφαιρώτης, ας πούμε, το μισθό της να πιάνει. Την αμοιβή της την αλλάσει, ας πούμε, τη διαδικασία. Άρα, πόσο που εφρόντισες για να μην ξαναγίνει το πράγμα να μην επαναληφθεί. Ποιος είναι ο παραδειγματικός τρόπος με τον οποίο διαχειρίστηκε στο συγκεκριμένο περιστατικό. Και τέτοια περιστατικά θεωρούμε πολλά. Κάποιος που έχει εμπειρία από τη Βουλή ξέρει ότι ακούει απίστευτα αφηγήματα τα οποία είναι πολλά ξεκάθαρο ότι είναι απλά προσπάθεια αποφυγής ανάληψης ευθύνων. Ναι. Σίγουρα οι κοινοβουλευτικές ερωτήσεις βάλουν μια πίεση και για κάτι που έγινε, το να τεθεί μια ερώτηση, ας πούμε, και κάποιος να πρέπει να απαντήσει, ο υπεύθυνος, ας πούμε, που έχει αναλάβει, που έχει την. Και κυρίως τη φασαρία που μπορείς να κάνεις μέσα από τα μέσα μαζικής επικοινωνίας. Ναι. Τούτο είναι πιο δυνατό, νομίζω, που το να. Αλλά κάποιος που θέλει να ακολουθήσει τη διαδικασία. Ή το perceived κόστος που μπορεί να έχει, ας πούμε, δημόσια κάποιος που απαντά σωστά. Ναι, πολλά σωστά. Γιατί τούτη τη στιγμή νομίζω το μεγαλύτερο πρόβλημα που έχουμε γενικά από τις κυβερνήσεις είναι ότι προσπαθούν να κάνουν επικοινωνιακή διαχείριση μιας κρίσης αντί ουσιαστικής διαχείρισης. Δουλειά της Βουλής όμως να έρχεται να ελέγξει. Και αν μου επιτρέπεις, τουλάχιστον σαν Volt, θεωρούμε το πάρα πολλά ξεκάθαρα και νομίζω ότι φαίνεται και από τα θέματα των ημερών. Θεωρούμε ότι είναι στο απειρόβλητο η τρίτη εξουσία, η δικαστική εξουσία, η οποία δεν έπρεπε να ήταν. Ναι. Η δικαστική εξουσία είναι κομβική για να υπάρχει εύρυθμη λειτουργία. Έχουμε πάρα πολύ καθυστέρηση στην δικαστική, τέλος πάντων, διαδικασία διάφορων υποθέσεων. Γιατί τον η Βουλή θα μπορούσε να κάνει κάτι. Ναι, με τον ίδιο τρόπο που ασκείς κοινοβουλευτικό έλεγχο στην εκτελεστική εξουσία, έπρεπε να τον ασκείς και στη δικαστική την εξουσία. Νομίζω ότι πλέον τελειώσαν τα θέσφατα, τελειώσαν τα pedestals, τελειώσαν το. Εμείς κανονίζουμε τις υποθέσεις μας και δεν έχετε εμπλοκή. Καθόλου. Τούτα τα καινούργια τα σκάνδαλα που ευκήκαν, που φαίνεται ότι υπάρχει διαδρομή διαπλοκής και στη δικαστική την εξουσία, πρέπει να οδηγήσουν σε κάθαρση. Νομίζω ότι ο κόσμος γενικά έξερε. Και πάνε πολλά πίσω. Ανακοινώθηκε το κοινό που ανακοίνωσε ο δημοσιογράφος ο Μακάριος του Τρουσόλετ προχτές και ξαφνικά έπιασαμε όλοι τα σύννεφα. Μιλούμε για μια σειρά από πράγματα που ακούει ο κόσμος, που διάφορους και όχι μόνο που το συγκεκριμένο δημοσιογράφο που θέματα. Να σε πάρω έτσι στο επόμενο κομμάτι που αφορά την τεχνολογία. Είπες, ας πούμε, για το ότι μπορούμε να, σε σχέση με το name and shame, σε σχέση με την επικοινωνία που μπορεί να υπάρξει και ότι γίνονται και ούλα για επικοινωνιακούς λόγους. Και υπάρχει και η ανάγκη για διαβίου εκπαίδευση των δημοσίων υπαλλήλων. Δηλαδή, εγώ δεν θέλω να δικό κόσμο. Εγώ θεωρώ ότι είμαστε εμείς και απέναντι μας οι δημόσιοι υπαλλήλοι. Έχει πάρα πολύ κόσμο ο οποίος υπερβαίνει αυτόν καθημερινά για να προσπαθήσει να κάνει τη δουλειά άλλων 2 ατόμων, επειδή δεν υπάρχουν αρκετά άτομα για να εξυπηρετήσουν. Μιλώ για εκείνους που δουλεύουν και πρέπει να καλύψουν τη δική τους δουλειά. Μιλώ ότι ο όγκος κανονικά, αντικειμενικά, θα εκαλούσε για 3 άτομα σε μια συγκεκριμένη θέση, σε μια συγκεκριμένη υπευθυνότητα, και έχεις μόνο έναν άτομο. Τούτο το πράγμα φυσικά δεν μπορεί να γίνει. Να οδηγήσει σε burnout, να οδηγήσει σε πικρία, να οδηγήσει σε ανθρώπους οι οποίοι λαλούν εγώ είμαι ο παλαβός της υπόθεσης και αρκεύει να γύρνει και γίνον το άτομο πίσω, τέλος πάντων, και τελικά να μην έχεις εξυπηρέτηση. Ναι. Άρα για να μπορέσουμε να το επιλύσουμε πρέπει να μπορούμε να βοηθήσουμε να λειτουργήσουν αρμονικά. Πρέπει να δούμε επιτέλους το πώς λειτουργεί τούτο που ονομάζουμε HR, η διαχείριση ανθρώπινου δυναμικού. Είναι εντελώς παράλογο το να μιλούμε για έναν τμήμα του Υπουργείου Οικονομικών το οποίο είναι υπεύθυνο για όλη την κυβέρνηση. Δεν είναι έτσι που λειτουργεί το σύστημα διαχείρισης ανθρώπινου δυναμικού. Πρέπει επιτέλους να εξυγχρονιστούν και τα υπουργεία, να λειτουργούν όπως λειτουργεί μια οποιαδήποτε ιδιωτική επιχείρηση και να έχεις τους ανθρώπους οι οποίοι εντιαμέ για να φροντίζουν και για την ψυχολογική στήριξη και για την τεχνική υποστήριξη των ατόμων, να θωρούν που είναι τα προβλήματα, που υπάρχει ανάγκη για επανεκπαίδευση ή ενημέρωση τέλος πάντων της εκπαίδευσης. Δόξα τω Θεώ, έχει πάρα πολλά προγράμματα και έξω, και από ιδιωτικά, και από την Ακαδημία Δημόσιας Υπηρεσίας, και από την ΑΝΑΔ. Γιατί η κυβέρνηση δεν μπορεί να εκμεταλλευτεί το πράγμα.
Μάθαμε όμως στην Κύπρο λίγο και η κρατική μηχανή και τα κόμματα θέλεις κάποια λιγότερο, κάποια περισσότερο να με θεωρούμε ότι είναι γνώστες αν θέλεις ή να έχουν τη σημερινή ενέργεια να χειριστούν τεχνολογικά πράγματα που προκύπτουν. Δηλαδή βλέπεις, ας πούμε, για παράδειγμα, ότι ευκαινεί ο Φιδείας και χρησιμοποιεί τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης με τον τρόπο που τα χρησιμοποιεί, και νομίζω ότι ξαφνικά ξεκίνησαν πολλοί άλλοι πολιτικοί υποψήφοι ή και μη υποψήφοι και τρέχοντες, ας πούμε, πολιτικοί, είτε τούτον αφορά σε κόμματα είτε στην κυβέρνηση, να χρησιμοποιούν ξαφνικά τα μέσα επικοινωνίας. Βλέπουμε τον τρόπο που επέξαν τα κοινωνικά, τα social media, ας πούμε, στην εκλογή του Προέδρου. Εσένα η σχέση σου με την τεχνολογία ποια είναι? Okay. Δεν μπορώ να πω ότι είμαι η πιο τεχνολογικά tech-savvy άτομο, αλλά ξέρω αρκετά για να μπορώ να προχωρήσω τέλος πάντων σε μια αντίληψη του τι μου διά κάποιος μπροστά. Είσαι ενεργή όμως στα social media? Είμαι πάρα πολλά ενεργή, αλλά ρώτησες με πόσο τεχνικά καταρτισμένη είμαι. Με ρώτησες αν ξέρω να βγάλω ένα βίντεο ή να σπω. Όχι κατά ανάγκη η τεχνική σου γνώση, η σχέση σου με την τεχνολογία. Νομίζω ότι είμαι πολλά οικία μαζί τους. Προσπαθώ, κοιτάξτε, θεωρώ ότι δεν τέλειωσε η μάθηση μου επειδή τέλειωσα το πανεπιστήμιο, πιάσανε μεταπτυχιακό. Wow, βάλαμε το πας στον τοίχο, τέλειωσε. Κάθε μέρα προκύψει κάτι καινούριο. Και για μένα είναι υπέροχο το πόσο ευρεία γνώση μπορείς να έχεις μιλώντας με κόσμο. Γιατί ο καθένας έχει εξειδίκευση, και εγώ είμαι από εκείνα τα άτομα που προσπαθώ να πιάω έναν κομματό από τον καθένα για να προωθήσω και τη δική μου αντίληψη, τη δική μου τη γνώση. Θα μπορούσα εγώ προσωπικά να κάνω ένα application. Αλλά ξέρω ανθρώπους που θα μπορούσαν να το κάνουν και μπορούν να μου δώσουν μια ιδέα για το πώς θα μπορούσαν να ήταν οι λύσεις. Ξανασυζήτησα πολλές φορές ότι ο καθένας πρέπει να θεωρεί το κομμάτι του. Και οι πολιτικοί πρέπει να είναι τα άτομα τα οποία έρχονται να αντιπροσωπεύσουν όσο πιο ευρεία γίνεται τον πληθυσμό. Αν εκλέξεις άτομα με ευθυκρισία και τα οποία να έρχονται να διαβάσουν τα δεδομένα που να έρθουν μπροστά τους, να μιλήσουν με κόσμο, ακόμα και με κόσμο που μπορεί να φαίνεται χωρίς πολλή μελέτη ότι διαφωνούν με τούτα τα άτομα. Αλλά πρέπει να ακούσουν, πρέπει να πιάσουν τις πληροφορίες, να τις μίξουν, να κάνουν την όσμωση που χρειάζεται για να μπορούν να καταλήξουν στο καλύτερο αποτέλεσμα για το κοινό καλό. Άρα, άμα εγώ θεωρώ ότι έχω πρόβλημα με συγκεκριμένο τμήμα το οποίο έπρεπε να προωθεί συγκεκριμένη πολιτική και δεν την κάνει. Όπως παραδείγματος χάρη το lobbying που έγινε τώρα, που εγώ είμαι στο Διοικητικό Συμβούλιο του Cyprus Stop Trafficking. Ένας οργανισμός ο οποίος ξεκίνησε από την κυρία Ανδρούλα Χριστοφίδου, επειδή βασικά που εντελώς κατά λάθος που βρέθηκε μπροστά της μια υπόθεση trafficking, και όταν προσπάθησε να βοηθήσει το συγκεκριμένο το άτομο, σιγά σιγά εξεδίπλωσε όλα τα λάθη και τα προβλήματα που υπήρχαν στον κρατικό μηχανισμό. Είναι απίστευτο για μένα το πώς απλά επειδή βρεθήκα σε 5-7 πλάσματα τα οποία είπαν το πράγμα είναι να το λύσουμε. Και με επιμονή και επιμονή καταφέραν και επιλύσαν το. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν να είχαμε Υπουργείο Εσωτερικών, το οποίο είχε ειδικό γραφείο για να εκδίδει τις άδειες καλλιτέχνηδας. Ναι. Που όλοι ξέραν ότι ήταν προώθηση τέλος πάντων σεξουαλικής εκμετάλλευσης ατόμων, τα οποία έφερναν με λάθος. Και δεν έγινε του μέσω διαδικτύου, ας πούμε, πώς έγινε? Και το διαδικτύου, μα με πιένας είναι στο Υπουργείο Εσωτερικών και είχε ταπέλα μπόξω από το γραφείο. Θυμούμαι την ήμουν 19 χρονών και θόρων την ταπέλα και λάλε οι βίζες καλλιτέχνηδων. Και το πράγμα ήταν η επίσημη πολιτική μας μέχρι το 2008. Είναι αδιανόητα πράγματα να τα λέμε σήμερα. Με τον ίδιο τρόπο που έχουμε άλλα προβλήματα. Τούτη τη στιγμή γίνεται σοβαρή παρέμβαση, ας πούμε, στα δικαιώματα των ατόμων, των εργαζόμενων από τρίτες χώρες. Πράγματα τα οποία εμπίπτουν και στο θέμα του τράφικινγκ, της εμπορίας προσώπων. Και εξακολουθούμε να έχουμε πρόβλημα με το ποιος είναι υπεύθυνος γιατί. Ναι. Ο λόγος που το αναφέρω είναι επειδή η επιμονή του Cyprus Stop Trafficking και η συμβολή της Ρίτας και Σούπερμαν του Δημοκρατικού Συναγερμού, που δεν έχει σημασία το ότι είναι ανήκω εγώ στο δικό της χώρο. Η γυναίκα είναι ένα θέμα το οποίο ξέρει πάρα πολύ καλά από την προηγούμενη της την εμπειρία μέσα από την αστυνομία. Άκχασε το και το άφηκε. Οπότε η Ρίτα η Σούπερμαν με την Ειρήνη τη Χαραλαμπίδου, με την Αλεξάνδρα την Ατταλίδου, με τον Γιώργο τον Κουκουμάν, όλοι επετύχαν να αλλάξει η αρμοδιότητα, να φύγει από το Υφυπουργείο Μετανάστευσης που ήταν υπεύθυνο για τα θέματα των ατόμων που ήταν θύματα εμπορίας προσώπων και μετακινήθηκε τώρα στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Τούτο το πράγμα είναι μια εξέλιξη. Η Βουλή εμπόρεσε να κάνει την αλλαγή γιατί μέσα από μια διαχρονική εξέταση τούτα τα 3-4 χρόνια για το πώς να επιληθούν τα προβλήματα δεν έβρισκαν τη λύση και είπαν ότι δεν λύνεται, κόβεται. Η Υφυπουργείο Μετανάστευσης δεν μπορείς, δεν εξορτώνεις, να φύγει που σένα.
Και να πάει το θέμα παρακάτω. Σκέφτηκες ποτέ ποιος βλέπει τα δεδομένα που ανεβάζεις στο AI? Ανεβάζεις συμβόλαια, ιατρικές αναλύσεις ή άλλα ευαίσθητα δεδομένα? Ανησυχείσαι καθόλου για ασφάλεια? Στην Upgraded Live η ασφάλεια νοιάζει μας πολλά. Φέρνουμε μια νέα προσέγγιση που θα σε κάνει να δεις το AI με άλλο μάτι. Με εργαλεία που συμμορφώνονται με τον κανονισμό της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την πνευματική ιδιοκτησία, το GDPR και το EU AI Act για προσωπική χρήση ή για την εταιρεία σου, όσο μητσάτζαν είναι. Φέρνουμε τεχνολογίες AI με ασφάλεια και με ανθρώπινο έλεγχο στον υπολογιστή σου, στο κινητό σου, με ή χωρίς ίντερνετ. Μάθε παραπάνω στο upgradedlife.cy. Δεν ήξερα πώς πήγαμε δάμε, οργανικά προφανώς, αλλά είναι εγώ να το συνδέσω με το ότι σήμερα έχουμε το AI και βλέπουμε κάτι deepfakes, δηλαδή πιάνω τη φάτσα σου από μια φωτογραφία ή από 5 φωτογραφίες που ήβρα στο ίντερνετ και μπορώ να δημιουργήσω πορνογραφικό υλικό και να το έχω σε σελίδες και να το πουλώ ή να... Αφού προέκυψε μαζί της η πρώτη υπόθεση. Ναι. Και βλέπουμε ότι συμβαίνει το πράγμα και στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ας πούμε, υπάρχει και η συζήτηση για τον αποκλεισμό κάποιων των εταιριών του AI. Χρησιμοποιάς AI? Ναι. Χρησιμοποιώ το γιατί είναι ένα σημαντικό εργαλείο. Υπάρχουν και πράγματα τα οποία δεν θα ήθελα να χρησιμοποιήσω το AI γιατί δεν μπορώ να εμπιστευτώ το αποτέλεσμα που να έρθει για την ώρα. Αλλά νομίζω ότι ώσπου περνά ο χρόνος σιγά σιγά να θεωρούμε να εξελίσσεται. Φοητσάζει με το τι μπορεί να κάνει η τεχνητή νοημοσύνη. Έχει πράγματα τα οποία ειλικρινά ελπίζω ότι να μείνουν μόνο. Τι σε φοητσάζει? Φοητσάζει με το να υπάρχει τούτη η συνειδητότητα από την τεχνητή νοημοσύνη σε κάποια φάση. Φοητσάζει με το να βασιστούμε. Το να αναλάβει μόνη της, ας πούμε, να κάνει πράγματα χωρίς να έχει άνθρωπο. Έναν καλό παράδειγμα είναι τη στιγμή τώρα το θέμα του. Δεν ήξερα να το παρακολουθάς καθόλου το θέμα στην Αμερική που έχουν συγκεκριμένη τεχνολογία η οποία ουσιαστικά έχουν την αυτοδυναμία για να μπορούν να αποφασίσουν αν θα δώκουν kill οδηγία. Για τον πόλεμο, για drones, ναι. για μη στελεχωμένα, μη επανδρομένα πτυτικά μέσα τα οποία μπορούν να πυροβολήσουν και να σκοτώσουν. Εν μπορώ να φανταστώ ένα σενάριο όπου το πράγμα να παίζει στα λάθος σέρκα ή να έχει τη δική του συνειδητότητα. Ναι, να μας εξαλείψουν τέλεια. να έχουμε την μοίρα των δεινοσαύρων. Αλλά εντάξει, τούτο μπορεί να είναι πολλά απομακρυσμένο. Αλλά τούτα τα θέματα ασφάλειας, ας πούμε, της τεχνολογίας, είτε πρόκειται για AI είτε όχι, αλλά μπορούμε να μείνουμε και στο AI. Αν θέλεις, it's up to you. Είναι τέλος τα χειριζόμαστε. Δηλαδή, βλέπουμε τώρα ότι τα θέματα νομικής διαχείρισης, δηλαδή το να περιοριστούν νομικά το τι μπορεί να κάνει κάποιος με την τεχνολογία ή με τα τεχνολογικά εργαλεία και αν ξεπεράσει μια γραμμή να μπορεί κάποιος να πάει στο δικαστήριο να βρει το δίκαιο του με μια δικαιοσύνη που παίρνει 700 χρόνια. Εν ούλα συνδεδεμένα. Ναι. Γι' αυτό που εμείς πάντα ξεκινούμε που θέλουμε τα πράγματα να λειτουργούν. Έχουμε ένα σύστημα το οποίο επιβιώσαν τα πολιτικά κόμματα επειδή εκμεταλλεύονταν το ότι δεν λειτουργούν τα συστήματα σωστά. Άρα χρειάζεσαι για να κάνουμε την προσωπική παρέμβαση. Ναι. Είσαι εξαρτημένος από μένα και εγώ εξαρτούμαι από σένα για το ψήφο σου. Οπότε δημιουργούμε μια αλληλένδετη, εξαρτημένη, αν με ρωτάς, και αρρωστημένη σχέση, όπου βλέπαμε άτομα πολιτικά να έχουν πολιτικό κέρδος που κάτι το οποίο δεν έπρεπε να δει σε αρμοδιότητα. Όταν θέλεις όμως να επιλύσεις το θέμα, δηλαδή αν έρθεις να δημιουργήσεις ένα ευρύθμο κράτος, θα μπορείς να αρκέψεις να συζητάς τούτα τα θέματα. Γιατί τούτη τη στιγμή ούτε η Βουλή των Αντιπροσώπων, ούτε η εκτελεστική εξουσία, ούτε η δικαστική εξουσία είναι σε θέση να συζητήσει τούτα τα πράγματα που λέμε τώρα. Έχουμε νομικό πλαίσιο το οποίο δημιουργείται σε ευρωπαϊκό επίπεδο ευτυχώς. Τα καλά του να είμαστε ένα ευρωπαϊκό κράτος και να έχεις άλλα κράτη τα οποία είναι λίγο πιο σοβαρά και έχουν λίγο πιο προχωρημένες ιδέες και διαδικασίες. Αλλά να έρθουμε απλά να υιοθετήσουμε κάτι. Θα μας αλλάσουμε τα ρούχα μας και δεν είμαστε έτοιμοι να το διαχειριστούμε. Ναι. Παραδείγματος χάρη. Τούτη τη στιγμή έχουμε μια πλατφόρμα στην οποία οικειοθελώς επήγε κόσμος και γράφτηκε πάνω, ανεβάζοντας τον αριθμό ταυτότητας τους, ανεβάζοντας προσωπική φωτογραφία της ταυτότητας. Μιλάς για την πλατφόρμα της άμεσης δημοκρατίας. Μιλώ για την πλατφόρμα της άμεσης δημοκρατίας, η οποία έχει κριθεί και από την Επίτροπο Προσωπικών Δεδομένων ότι παραβιάζει, δεν έχει τις δικλείδες ασφαλείας που πρέπει να έχει έναν τέτοιο εγχείρημα το οποίο έχει μαζικά προσωπικά δεδομένα από κόσμο, έστω και αν είναι οικειοθελώς που τα έδωσαν,
και τον καλεί να κατεβάσει την πλατφόρμα μέχρι να μπορέσει να διορθώσει τούτα τα λάθη. Γιατί δεν απαγορεύει σε κάποιον να δημιουργήσει μια τέτοια πλατφόρμα. Το θέμα είναι ότι αν εσύ δεν μπορείς να εξασφαλίσεις ότι τούτα τα πράγματα δεν θα πέσουν στα λαδοσέρκα ή δεν θα μπορεί κάποιος να τα πιάσει. Έχω όμως μια ερώτηση. Πώς είναι διαφορά να έχει τούτον που κάποιον που μπαίνει και δίνει τούτα τα προσωπικά του δεδομένα και την ταυτότητα του και ανεβάζει και φωτογραφία της ταυτότητας του στο Facebook ή στο X, ξέρω εγώ, στο Instagram για να κάνει confirm. Δεν έχει πολλά μεγάλη διαφορά το πράγμα. Έχει. Γιατί τούτη τη στιγμή μιλάς για τεράστιες εταιρείες οι οποίες εκτός του ότι ελέγχονται. Γιατί μιλάς για παγκόσμιες εντωμεταξύ εταιρείες, εκτός του ότι ελέγχονται. Ναι, αλλά σε το κάθε GDPR περιοχή. στην Ευρωπαϊκή Ένωση καλύφθηκε και τις εταιρείες του εξωτερικού που κάνουν business στην Ευρώπη. Άρα είναι υποχρεωμένοι να είναι compliant με το GDPR. Ναι, ακριβώς. Αλλά αυτή τη στιγμή δεν είναι compliant η πλατφόρμα. Είναι τούτο το πρόβλημα. Όταν το 2018 κάνουμε εντύπωση γιατί ο ίδιος λέει ότι έχει πάρει. Ναι, είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον και από τις δύο πλευρές. Και από την πλευρά του ότι ο ίδιος ο Φιδίας ο Παναγιώτη λέει ότι επέρασε τούτον το app τέλος πάντων που την Ευρωπαϊκή Επιτροπή δεν ξέρω ακριβώς σε ποιον γραφείο πιάσε την, αλλά λέει ότι έπιασε την έγκριση και ταυτόχρονα έχουμε πάρα πολλούς άλλες υπηρεσίες διαδικτυακές και apps και AI και non-AI ας πούμε services τα οποία κάνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα, εδράζονται μες στην Ευρωπαϊκή Ένωση ή κάνουν business μέσα στην Ευρωπαϊκή Ένωση με πολίτες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που θεωρητικά του τα ούλα εν κάτω που το νομικό πλαίσιο του ότι όλοι πρέπει να ακολουθούν τους κανόνες και του AI Act της Ευρώπης που ήδη ξεκίνησε να εφαρμόζεται και του GDPR, αλλά πιάσαμε μόνο τούτο το κομμάτι, ξέρεις. Να σου δηλαδή πω, πώς τελικά το ελέγχουμε. Η αφορμή για το θέμα με την πλατφόρμα, να με ρωτάς εμένα, ήταν όταν επειδή το μοντέλο λέει ότι να χρησιμοποιεί την πλατφόρμα για τη λήψη αποφάσεων. Ήδη χρησιμοποιείται για τη λήψη αποφάσεων. Μα ήδη έγιναν εκλογές μέσω της πλατφόρμας. Όχι, είναι αλλού που το πάω. Είναι λήψη αποφάσεων το να ψηφίσεις και να αποφασίσεις ποια είναι. Βέβαια, αλλά είναι αλλού που το πάω. Έχει ήδη χρησιμοποιήσει την πλατφόρμα κατά κόρον από την ημέρα που εκλέγηκε στο Ευρωκοινοβούλιο για το πώς θα ψηφίσει ο ίδιος προσωπικά. Και έχει αποδειχτεί ότι στην πλατφόρμα του μπορεί κάποιος να γραφτεί και να μπαρούφα. Ενώ όλοι είδαμε το περίφημο του νεκατομένου που μπήκε το συγκεκριμένο ας πούμε, ψεύτικο προφίλ του Facebook και εγγράφηκε και ουσιαστικά μπορεί να ψηφίσει ανά πάσα στιγμή. Μιλούμε για το πώς θα παίρνει απόφαση ένας ευρωβουλευτής σε επίπεδο Ευρωκοινοβουλίου. Ξέρουμε όλοι ότι υπάρχει και μια τέλος πάντων προσπάθεια για επηρεασμό των πολιτικών αποφάσεων σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Ήδη είχαμε και δικαστικές διαδικασίες που lobbying groups, είδαμε λεφτά τα οποία κατατεθήκαν, είδαμε τσέντες με λεφτά τα οποία βρεθήκαν στα στήθια ευρωβουλευτών. Τον τη στιγμή φτάσαμε στο επόμενο επίπεδο. Και συλλάβαν τους και αφήσαν τους και είπαν μετά ότι ήταν ένοχοι. Όλα αυτά. Βέβαια, μιλούμε για την κυρία Γκαηλία. Ναι, αλλά απομακρύνθηκε από τη θέση της στο Ευρωκοινοβούλιο. Η επιρροή της ετερματίστηκε άμεσα σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα μιλούμε για μια έμμεση επιρροή, όπου μπορεί να έχεις ανά πάσα στιγμή έναν αριθμό bots τα οποία να έρθουν να χρησιμοποιήσουν μια πλατφόρμα για να επηρεάσουν. Την στιγμή λαλίζουμε ένας ευρωβουλευτής με 720. Στην επόμενη πενταετία που να έχουν εκλογές, μπορεί να είναι 300 οι ευρωβουλευτές που να λένε ότι ό,τι μου πει το app εν τούτο που να κάνω. Ναι. Να επιστρέψω πίσω στη λέξη που είπα πριν. Άρα το πρόβλημα είναι δεν κατά ανάγκη το ότι πάει άμεσα στον κόσμο του και ζητά να πούν την άποψη, γιατί και ένα παραδοσιακό κόμμα δεν το κάνει μέσω του app, κάνει το μέσω δεν ξέρω polls ή πάει πίσω στη βάση του με άλλους τρόπους, μπορεί να μένει μέσω του app, αλλά το πρόβλημα είναι το ότι μπορεί κάποιος να κάνει bridge ας πούμε το app, άρα αληθεί. Και μόνο εκείνο. Εγώ αν ήμουν βουλευτής των τη στιγμή και έπρεπε να συζητήσουμε αύξηση του φόρου εισοδήματος, ήταν να βρεθεί πλάσμα έξω να μου πει ότι πρέπει να αυξήσει το φόρο εισοδήματος. Ο λόγος που εκλεγήκαν 56. Σίγουρα, ναι. Εκλεγήκαν 56 άτομα για να θυκευάζουν όλα τα δεδομένα, να αφιερώνουν, πληρώνουμε τους. Για να είναι τζαμέ, να αφιερώνουν τον χρόνο τους, να θυκευάζουν, να μελετούν, να ακούν όλες τις πλευρές και να καταλήγουν με ευθυκρισία σε κάποια απόφαση. Ιδεατών, δεν είναι τούτο που κάνουν όλοι. Αλλά επειδή είναι 56 και είναι αντιπροσωπευτική η διαδικασία, και επειδή έχεις πολιτικά κόμματα τα οποία έρχονται και προσπαθούν να λάβουν υπόψη και τις μελλοντικές συνέπειες που μπορεί να προκύψουν με μια απόφαση που να πάρουν, τις παραπάνω φορές υπάρχει μια λογική στις αποφάσεις που λαμβάνονται. Ακόμα και για μόλις φορές ξακώνονται,
πίσω από τις πόρτες κανονίσαν και ξέρουν, εσάς η ψήφη σας εντός, εμάς εντός, 5 τα δικά σας, κανονίστε να λείπουν και από τους δικούς σας για να μπορεί να περάσει. Γίνονται τα πράγματα γιατί αντιλαμβάνονται το. Ούτε app θέλεις ούτε τίποτα. Ούτε app θέλεις ούτε τίποτα. Κάνουν τη διαδικασία. Αν έρθω εγώ και κάνω app και πω ότι για κάθε απόφαση που θα λαμβάνεται από τη Βουλή θα πρέπει να μου ψηφίζει ο κόσμος και εγώ είμαι δεσμευμένος ότι να κάνω εκείνο που μου λέει το app. Έτσι, δεν μπορώ να κάνω override, δεν μπορώ να κάνω overrule το να μου πει ο κόσμος. Το αν αποφασίζει κάποιος ότι δεν δεσμεύεται που το είναι που λέει το app ή αν απλά consultation ή κάποια θέματα να βάλει, γιατί ακούω διάφορες απόψεις ότι μπορεί να μην μπαίνουν όλα τα θέματα ή μπορεί να μπαίνουν κάποια ή μπορεί να παίρνω ας πούμε το feed του τι θέλει ο κόσμος, αλλά στο τέλος της μέρας ενώ έτσι κι αλλιώς στο τέλος της μέρας ενώ υποψήφιος ή το κόμμα μπορεί να παίρνει την ευθύνη. Ακόμα και αν κάνεις ό,τι σου λέει ο κόσμος του app, είναι εσύ που έχεις την ευθύνη. Αλλά αυτή τη στιγμή μιλούμε για έναν πειραματισμό ο οποίος δεν έχει εξασφαλίσει ούτε έχει εξηγηθεί στον κόσμο. Δηλαδή ακούεται πάρα πολλά ωραίο σαν ένα καινούργιο εργαλείο που θα μπορούσε να. Αλλά δεν υπάρχει την στιγμή ξεκάθαρη εικόνα για το πώς να χρησιμοποιηθεί το εργαλείο. Εμένα προσωπικά φοητσάζει με το να έχω έναν αριθμό βουλευτών τη στιγμή οι οποίοι θα νιώθουν καμιά ανάγκη ούτε να παρακολουθήσουν τις συνεδριάσεις, ούτε να θκευάσουν, ούτε να τοποθετηθούν, να το σύρουν απλά πας στον κόσμο. Πέμπτη πρωί, ας πούμε, τα 7 θέματα της ατζέντας, τα 25 θέματα της ατζέντας, τα 61 θέματα της ατζέντας, όπως ήταν η σημερινή ατζέντα της συγκεκριμένης ολομέλειας, η τελευταία ολομέλεια της Βουλής. Και να σου τα σύρω όλα και να μου πεις να μου να ψηφίσεις και να μου να κάνεις. Πάντως για να είμαστε και δίκαιοι, νομίζω ότι ο κόσμος που να πάει να ψηφίσει σε τις εκλογές και νέοι και πιο μεγάλοι που είναι απευδισμένοι γενικά μετά όσα βλέπουν γύρω τους, βλέπουν ήδη υπάρχοντες βουλευτές και υπάρχουσες βουλευτρίες να πηγαίνουν και να μένουν εθκευασμένοι και να μην ξέρουν να που κάνουν και να ψηφίζουν πράγματα τα οποία μετά αλλάσσονται ή μετά φκαινούν αντισυνταγματικά. Δηλαδή, με τον ίδιο τρόπο που κρίνουμε ή κατακρίνουμε ας πούμε, κάποιον που περιμένει από έναν app να του πει ο κόσμος είναι που θέλει να κάνει, και βλέπουμε και πολλά μεγάλη διαφορά στην εικόνα στους βουλευτές που ασχολούνται με την τεχνολογία τόσο πολλά και κάνουν κάτι άλλο. Κοίταξε, είναι λίγο ισοπεδωτικό τούτο, γιατί πολλές φορές. Δεν λέω ότι είναι ούλοι, απλά λέω ότι βλέπουμε το φαινόμενο και χωρίς τα apps. Να σου πω γιατί το θεωρώ ισοπεδωτικό. Την στιγμή έχεις 56 βουλευτές. Και αν το πάρεις στατιστικά, υπάρχει ένα συγκεκριμένο ποσοστό οι οποίοι τα αλήθεια εμπατούν. Έχεις έναν ποσοστό το οποίο πατούν, αλλά που τα αλήθεια καταλαβαίνουν που γίνεται γύρω τους. Έχεις έναν ποσοστό οι οποίοι επικεντρώνονται στις δικές τους επιτροπές και για όλα τα υπόλοιπα να βασιστούν μόνο στο να μου να μπει η κομματική πειθαρχία και το κομματικό το αφήγημα τέλος πάντων. Και έχεις και ανθρώπους οι οποίοι παλεύουν για να κάνουν κάτι παραπάνω. Εγώ αριθμό τους 10-12 άτομα από τους 56. Το οποίο είναι μια φυσιολογική στρωμάτωση σε οποιοδήποτε. Δηλαδή, αν πας σε οποιοδήποτε χώρο εργασίας, σε ένα σχολείο, σε ένα πανεπιστήμιο, είναι κάπως έτσι στρωματοποίηση. Anyway. Και είναι το οποίο θα βοηθήσει για να γίνουν καλύτερα τα πράγματα. Ένας από τους τρόπους που να γίνει, πέρασε σήμερα πάλι από την Ολομέλεια της Βουλής. Θα μπουν κάμερες και μέσα στις συνεδριάσεις των επιτροπών. Okay. Γιατί είναι σημαντικό τούτο. Η κουβέντα του να έχει ένα βουλευτή, ο οποίος βρίσκεται σε διαφορετικές περιστάσεις με τρεις διαφορετικές ομάδες ας πούμε συμφερόντων. Και στους τρεις λαλεί τους ότι είναι να τους εξυπηρετήσει, εμένα με ξεπερνά. Δεν θα μπορεί να το κάνουν το πράγμα εφόσον έναν δημόσια η τοποθέτηση που να κάνουμε στην Επιτροπή. Βουλευτές που έμπατουν. Έχω βουλευτή, έχω το σημειωμένο τα τελευταία 3 χρόνια, έρχεται κάθε τέταρτη εβδομάδα για να καλύψει ότι έχει πάνω από 3 συνεχόμενες απουσίες, για να μην μπορεί να ενεργοποιηθεί ένας κανονισμός που ουδέποτε ενεργοποιήθηκε, για να είμαστε ειλικρινείς, που λέει ότι αν χάσεις πάνω από 3 συνεχόμενες συνεδριάσεις, να σου αποκόπτεται ένα κομμάτι από την αντιμισθία σου. Μια αν έρχεται και 3 αν έρχεται δηλαδή. Κάπως έτσι, μπορεί να μια μεθιό. Ναι, τέλεια. Γλυπάρει την, ας πούμε, και ξαναρκεύει, ας πούμε, το ρολόι. Έχεις ανθρώπους που έρχονται μες στην Επιτροπή μισή ώρα να πούν το κομμάτι τους και φεύγουν. Άρα δεν ακούν την ανατροφοδότηση. Έρχονται για να τοποθετηθούν πριν καν να ξεκινήσει μια συζήτηση και φεύγουν έξω γιατί να πάνε στα πάνελ, γιατί κανονίσαν τις συναντήσεις στα γραφεία τους, γιατί είναι από άλλες πόλεις, οπότε αν τους Λευκοσιάτες ή τέλος πάντων τα μεγάλα τα γκρουπ να τα συναντήσουν μες στο γραφείο και μετά να φύγουν. Άρα τούτα τα πράγματα θα φαίνονται. Να παίζει πολύ γέλιο. Εγώ προβλέπω ότι θα αυξηθούν οι εκπομπές οι σατυρικές, γιατί να έχει πάρα πολύ υλικό για να μπορούν να βγάλουν. Και ένα live, και να έχει και audio, και να έχει
και βίντεο. Οπότε... Καλά, να θέλει να κάνει κάποιος κάτι, μπορεί να το κάνει και εκτός. Ναι, αλλά απλά πιο... έναν visible και exposed, κάποιος που επειδή να έχει κάμερα και αμέλει τον Big Brother της Βουλής, αλλά... το θέμα είναι ότι ξεχάνουν. Σημαντικό όμως να υπάρχει καταγραφή και να μπορούμε να πάμε πίσω σε τα δεδομένα. Και η τεχνολογία είναι χρήσιμη και σημαντική. Και μπήκαν και μέσα στην καθημερινότητα μας η τεχνολογία και λένε ότι και έχουμε δει και στην πράξη την τεχνολογία να μειώνει πάρα πολλά τους χρόνους που χρειάζονται πράγματα να γίνουν και τώρα με το AI ακόμα παραπάνω. Και να σε πάρω έτσι λίγο στην καθημερινότητα μας, το ευκαινεί reminder από έναν AI app, να σε πάρω λίγο στην καθημερινότητα μας και να σε ρωτήσω, είναι τέλος μπορεί μια βουλεύτρια να συμβάλλει θετικά στην αλλαγή της καθημερινότητας του πολίτη. Δηλαδή, επειδή είναι εκτελεστική εξουσία, δηλαδή αν αύριο είτε εσύ ατομικά είτε το Volt σαν κόμμα μπορεί να κάνει κάποιες κινήσεις, να βελτιώσει την καθημερινότητα, είτε τούτο αφορά την ακρίβεια. Βλέπουμε να που γίνεται με την πεζίνα, βλέπουμε να που γίνεται με τα ενίκια, βλέπουμε να που γίνεται, ξέρω εγώ, με τις κάμερες και τα πρόστινα στους δρόμους, με τα φωτοβολταϊκά που εδώ κάνουμε τόσα λεφτά να τα βάλουμε και τα ούλεταμε. Ποια είναι τα steps που μπορείτε να κάνετε ή τι μπορείτε να κάνετε εσείς σαν βουλευτές για να, και βουλευτρίες και κόμματα για να βοηθήσετε στο να έχουμε μια καθημερινότητα πιο ανθρώπινη. Ναι. Τούτος είναι ο στόχος. Μπορείτε να κάνετε κάτι. Ναι. Καταρχάς, εάν πρόκειται για τυπικά προβλήματα που προκύπτουν μέσα από νομοθεσίες, θέμα του να γίνει συζήτηση για διόρθωση. Αν είναι κανονισμοί που ας πούμε είναι δικαιούται η Βουλή να αλλάξει κανονισμούς, εμπίεση προς την εκτελεστική για να τα φέρει. Εάν είναι μια εφαρμογή νομικού πλαισίου, εμπίεση για να εφαρμοστεί και να πέσει το φως πάνω στα πράγματα τα οποία δεν γίνονται. Εάν είναι μια εφαρμογή ευρωπαϊκής οδηγίας ή ευρωπαϊκού κανονισμού, ακόμα πιο σοβαρό. Δηλαδή, είναι οι άνθρωποι οι οποίοι κανονικά είναι η δουλειά τους να έρθουν να ελέγξουν ότι τα πράγματα λειτουργούν όπως πρέπει. Είναι η δουλειά τους να μαζέψουν τις πληροφορίες από διαφορετικές υπηρεσίες και ανεξάρτητους θεσμούς, για να μην ξεχάνουμε ότι έχουν ρόλο οι ανεξάρτητοι θεσμοί σε τον ελεγχό, για να μπορούν να συνάξουν όλες τις πληροφορίες. Τσίνοι που λειτουργούν καλά. Ναι. Να σας πω ένα καλό παράδειγμα. Όταν είχαμε 2 νεκρούς από τις πυρκαγιές των περασμένων καλοκαίρι στη Λεμεσό, και το 2021 είχαμε 4 νεκρούς από τις πυρκαγιές που είχαν γίνει στην ορεινή Λαρνακάν και Λεμεσόν τότε. Και πριν που γίνον είχαμε την καταστροφική την φωτιά στην Σολιάν, κάποια χρόνια πριν που γίνον στο Σαϊτάν. Κάθε φορά φτιάχνουν πορίσματα, κάθε φορά λένε ότι τούτα είναι τα βήματα, τούτα είναι τα πράγματα που πρέπει να κάνουμε για να διορθωθούν, και κάθε φορά έχουμε την επόμενη καταστροφή. Οπότε, τούτη τη φορά, επιτέλους, εκάτσασαν οι 3 επιτροπές οι αρμόδιες, η Γεωργίας, η Περιβάλλοντος και η Εσωτερικών, και καταλήξαν και ευκάλασαν μια έκθεση μόνοι τους. Δεν περιμέναν από την εκτελεστική εξουσία. Και πήραν τους και 9 μήνες σε σχέση με το πότε που έγιναν οι καταστροφές. Τούτη η έκθεση τώρα είναι παρακαταθήκη στην επόμενη Βουλή για να αρκέψει να πιάνει έναν κομμάτι και να ασκεί τον έλεγχο. Υποσχεθήκε το 2017 ότι να κάνουμε το πράγμα μπούντο. Υποσχεθήκε το 2021 ότι να κάνουμε το πράγμα μπούντο. Υποσχεθήκε ότι το 2024 να γίνει το πράγμα μπούντο. Τούτη είναι η δουλειά της Βουλής. Δηλαδή να έχει μια συσταρισμένη διαδικασία που να απαιτεί τη λογοδότηση. Και να πιάνεις, ας πούμε, το προεκλογικό πρόγραμμα του κάθε Προέδρου, να πιάνεις τις διακηρύξεις του κάθε Υπουργού, άμα πήγαινε κάπου και κόφκεν κορτελούες, να πιάνεις τον κρατικό προϋπολογισμό και να τσακαρίσκεις πριν 4 χρόνια να μου μας έλεγαν ότι δεν να κάνουν. Υλοποιήσαν τα για να έρθουν σήμερα. Και το πράγμα για να γίνει σωστά, πρέπει να έχεις ανθρώπους οι οποίοι είναι η δουλειά τους, γι' αυτό τους εκλέγουμε τους βουλευτές, γι' αυτό μου τους διωμένοι υπαλλήλους, για να έχουν να τους περικυκλώνουν μια ομάδα ανθρώπων. Πόσους που έχουν, ένας κανονικά, αλλά έχω την εντύπωση κάπου εθιάβασα ότι μάχονται να τους κάνουν 2 κοινοβουλευτικούς για κάθε βουλευτή. Δεν είμαι σίγουρη να μου πέρασε ή να μου πέρασε, για να είμαι ειλικρινής μαζί σου. Ήταν απλά μια πρόταση, δεν είμαι σίγουρη τι μου πέρασε πολλομέλεια. Αν μπορείς να μην πέρασε. Μπορεί να μην πέρασε το δόνο, γιατί δεν το είδα κάπου γραμμένο ως τελεσίδικο. Η ιδέα είναι ότι στελεχώνεις την ομάδα σου, δηλαδή κάνεις έναν πολιτικό κόμμα, την ομάδα σου την κοινοβουλευτική, φροντίζεις ο ένας να καλύφει τα κενά του άλλου, φροντίζεις οι βουλευτές σου να διαχωρίσουν τις αρμοδιότητες για να μπορούν να αποκτήσουν εξειδίκευση, για να μπορείς να ανταποκριθείς σε εκείνο που απαιτεί που σε έναν ο λαός. Ναι. Και τότε είναι το όραμα μας σαν Volt. Ελπίζω να μπουν 3-4 μέσα, γιατί εγώ έχω την εμπειρία και πολλοί που ήμασταν μέσα, θεωρούσαμε την εμπειρία. Να έχεις μόνο έναν βουλευτή ή 2 βουλευτές, πάντα δεν προλαβαίνεις.
Θα μπορούσαν ενδεχομένως δηλαδή κάποιοι που να βγουν ως βουλευτές να εργοδοτήσουν κάποιους άλλους που είναι ευκήκαν ή ένεση. Ναι, δεν αποκλείεται οτιδήποτε. Το θέμα είναι να υπάρχει εξειδίκευση. Το να έχεις ανθρώπους οι οποίοι να γονατίσουν πάνω από τα θέματα τους για να μπορούν να αρκέψουν να κάνουν δουλειά. Εάν όλοι οι βουλευτές εθωρούσαν με τον ίδιο τρόπο, αν έστω οι μισοί βουλευτές εθωρούσαν με τον ίδιο τρόπο την εργασία τους, την εξουσία που τους δίνεται στα χέρια τους για να διορθώσουν τα κακοσέχοντα, δεν ήταν να είμαστε στην κατάσταση που είμαστε τώρα, αν με ρωτάς εμένα. Πάντως, ξέρεις, πηγαίνοντας και λίγο πίσω στην καθημερινότητα που συζητούσαμε πριν και βλέποντας το που έπιεν το κόστος της ζωής και βλέποντας παράλληλα ο κόσμος το τι ψηφίζει η Βουλή σε σχέση με τον εαυτόν της, δηλαδή μιλούμε για μισθούς, μιλούμε για ωφελήματα, μιλούμε για συντάξεις και όριων συνταξιοδότησης. Είναι λίγο προκλητικό το πράγμα για τον κόσμο. Αν ήμασταν, να πω έτσι χαριτολογώντας, πριν 20 χρόνια που η οικονομική κατάσταση του Μέσου Κυπρέου ήταν καλύτερη. Πριν το κούρεμα. Ναι. Τα πράγματα μπορεί να μην φαίνονταν τόσο προκλητικά. Όταν όμως κάποιος δεν μπορεί να φύγει από σπίτι του να νοικιάσει ή μετράς με πόσα λεφτά έχει για να δει αν θα μπορέσει να πληρώσει την πεζίνα του. Το οποίο επανέρχεται τώρα όλα τα σενάρια που φυσικά βλέπουμε πώς εγώ είμαι σίγουρος ότι να επηρεάσει κιόλας ο πόλεμος και τούτον που γίνεται δίπλα μας. Κατάχνοντα. Φαίνονται πολλά προκλητικά τούτα όλα τα πράγματα και ξέρεις, εγώ να το καταθέσω στη συζήτηση μας ότι έχει πολλούς που μας που βλέπουμε ότι γίνονται εκλογές, ο κόσμος πάει και ψηφίζει κάποιους που πιστεύουν ότι να κάνουν κάποιες αλλαγές και μετά φκαίνουν και αφού φκούν θα σου πούν ότι ξαφνικά αλλάζουν οι προτεραιότητες, ασχολούνται με άλλα πράγματα. Ο κόσμος συνεχώς νιώθει να καταπιέζεται και οικονομικά και ακόμα πλέον μετά από τις τελευταίες δεκαετίες, πενταετίες ας πούμε, βλέπουμε να καταπιέζεται και σε κομμάτι ως προς τα δικαιώματα τους, το δικαίωμα της έκφρασης, το δικαίωμα της διαδήλωσης, στην ισότητα. Είδαμε το και τούτο, ναι. Ναι. Αν είσαι νέος επιχειρηματίας, καλλιτέχνης, τραγουδιστής, δημιουργός ή παραγωγός, τα επόμενα δευτερόλεπτα σε ενδιαφέρουν. Στο Veragrant Academy εστιάζουμε στην επαγγελματική εξέλιξη με πρακτικό αποτέλεσμα. Που τον digital art και τη μουσική τεχνολογία στη μουσική βιομηχανία και τον business, το Veragrant συνδυάζει ατομική καθοδήγηση και πραγματικές δεξιότητες για να ξεχωρίσεις. Veragrant.org. Γίνε η εξέλιξη. Ξέρω ότι λόγω της γνωριμίας μας και της ιδιαίτερης δράσης που έχω και εγώ στα κομμάτια της υγείας, ότι ασχολείσαι έτσι με τα ανθρώπινα δικαιώματα και βλέπουμε σε κάθε χρόνο στο Pride. Έχασα ένα σκιό και καθάσιο. Ναι, βλέπουμε στις θεσπορίες. Έχεις μια ιδιαίτερη σχέση με τους αγώνες για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Εγώ θα ήθελα έτσι όμως να σε ρωτήσω, πιστεύεις ότι μπορούν να εφαρμοστούν τα πράγματα? Δηλαδή, όταν λέμε ότι τα ανθρώπινα δικαιώματα είναι. Έχουμε ένα χάρτη ανθρωπίνων δικαιωμάτων που λέει ότι οι άνθρωποι είναι ίσοι μεταξύ τους που τη στιγμή που να γεννηθούν. Είναι πραγματικά ίσοι? Νομίζω όχι. Θα σε ρωτήσω το πράγμα. Να σε ρωτήσω πώς μπορούμε να κινηθούμε προς την κατεύθυνση του. Θα είμαι υπερβολικός να σου πω πώς να γίνουμε ίσοι. Δεν ξέρω αν μπορούμε in our lifetime να γίνουμε, αλλά ας πούμε μπορούμε να κινηθούμε. Και μιλώ καθαρά για τη Βουλή και τους βουλευτές που εν τούτος ο στόχος μας ως προς τις εκλογές που έρχονται. Μπορούμε να κινηθούμε και να μικράνουμε αρκετά τούτον τον gap και στους μισθούς για ανδρών γυναικών και στα ΛΟΑΤΚΙ δικαιώματα και στα δικαιώματα που μπορεί να αφορούν μετανάστες μη Κύπριους οι οποίοι στην Κύπρο είτε είναι με χαρτιά είτε χωρίς χαρτιά. Πώς μπορεί να κινηθούμε? Πώς βλέπεις τούτον το κομμάτι των ανθρωπίνων δικαιωμάτων που συνεχώς βάλετε και αντί να πλησιάζουμε την ισότητα και την καλύτερη διαβίωση των ανθρώπων με τα δικαιώματα του πολίτη, βλέπουμε να αφαιρούνται δικαιώματα. Δεν έχεις άδικο στην κριτική σου. Για μένα το θέμα της ισότητας
Εν τόσο σοκαριστικό, είμαι 45 χρόνια, σοκαριστικό για μένα το ότι εξακολουθώ να βρίσκω κόσμο ο οποίος δεν αντιλαμβάνεται ότι είναι έτσι που πρέπει να είναι τα πράγματα. Μεγάλωσα σε μια κοινωνία η οποία ήταν όλοι μετανάστες, ήταν όλοι ίσοι εναντί του νόμου. Αυστραλία. Ήταν όλοι εναντί του νόμου ίσοι. Και εσύ ήσουν μετανάστρια, φαντάζομαι. Και εγώ ήμουν μετανάστρια. Φυσικά γεννήθηκε τσαμέλα, είναι εξωαθέρι σου. Ήμουν μωρό να μ' ανέρθα πίσω. Αλλά τα βιώματα των γονιών μου, των θείων μου, των γιαγιάδων μου, είναι πράγματα τα οποία κουβαλώ μαζί μου. Είναι όλη η περιραίωση, ας πούμε, η αναπόφευκτη συναναστροφή με κόσμο ο οποίος έχει μεταναστευτικό βιογραφικό, επειδή έρχομαι από τα άτομα τα οποία έχουν παρόμοια βιώματα με μένα. Ξέρεις, sorry που να σε διακόψω, αλλά σκέφτομαι ότι πραγματικά και εσύ και οι γονείς σου έχουν τούτον το μεταναστευτικό, τη βιογραφία, να πούμε. Δηλαδή μπορείς να πεις ότι ήταν μετανάστες όταν ήταν στην Αυστραλία. Και βιώσαν τον ρατσισμό. Και εγώ για 10 χρόνια που είμαι στο εξωτερικό και εργάζομαι, ήμουν μετανάστης στην ουσία. Μάλιστα. Δηλαδή πρέπει να το λέμε, γιατί νομίζουμε ότι οι μετανάστες πρέπει να έχουν συγκεκριμένο χρώμα, να έρχονται από συγκεκριμένες χώρες, ενώ στην πραγματικότητα πολλοί που μας έχουμε υπάρξει μετανάστες σε μια φάση της ζωής μας και ξέρουμε τι σημαίνει να είσαι σε μια ξένη χώρα. Ο λόγος που πιάνω το μεταναστευτικό είναι επειδή είναι ο πιο εύκολος τρόπος να εξηγήσω το πώς μπορούν να ισοπεδωθούν όλα. Αναλόγως του πώς σε διαχειρίζεται έναν κράτος. Είναι όλα τα πράγματα ομαλά αν πάει στο εξωτερικό. Εξακολουθείς να έχεις και κόσμο ο οποίος θεωρείς σαν ξένο, έχεις κόσμο που έχει ακριβώς την ίδια καταγωγή με σένα, αλλά επειδή είναι δεύτερης γενιάς μετανάστες, θεωρούσε εσέναν παρακαθηκένα. Δηλαδή, όλες τις διαβαθμίσεις που θεωρούμε στην Κύπρο, θεωρούμε και στο εξωτερικό. Το τι με βοηθάει εμένα, πιστεύω, και οι εμπειρίες που είχα ως μωρό, ας πούμε, στην Αυστραλία, οι εμπειρίες μου που είχα σπουδάζοντας, οι συνεχείς μετακινήσεις που είχα μέσα σε ένα ευρωπαϊκό σύστημα, το οποίο μου επιτρέπει ελεύθερη διακίνηση και χωρίς ιδιαίτερες διαδικασίες με βίζες κτλ. Είναι ότι εάν μπορέσουμε να χειριζόμαστε το κάθε άτομο σαν άτομο, και ο ένα λόγος του ποθένου που ήρθε, τα χρώματα που έχει, σεξουαλικών προσανατολισμών, την ηλικία, γιατί έχουμε και την ηλικιακή, τον ηλικιακό τον ρατσισμό, ή το φιλετικό ρατσισμό. Ό,τι χαρακτηριστικό υπάρχει, μπορούμε να γίνουμε ρατσιστές απέναντί του. Ρατσιστές με την ευρύτερη έννοια. Άρα, εγώ θέλω ένα σύστημα το οποίο να στηθεί ξανά παρκής για να μεταχειρίζεται ισότιμα τους πάντες. Και που για μένα να πορεύσουν και τα υπόλοιπα. Εάν μεταχειριζόμαστε ισότιμα τον καθέναν, σημαίνει ότι είτε από τρίτη χώρα είτε από Κύπρο, που τη στιγμή που δουλεύει και κάνει μου τα υδραυλικά μου, η ανταμοιβή είναι τούτη. Που τη στιγμή που είναι στο ξενοδοχείο, ας πούμε, η συλλογική σύμβαση λέει τούτο είναι η ανταμοιβή, τούτο μου πρέπει να πιάνει. Εσύ τη στιγμή είσαι γυναίκα. Υπάρχουν συλλογικές συμβάσεις. Μπορεί να ακούγεται αριστερή ζώνη, αλλά η αλήθεια είναι ότι μια συλλογική σύμβαση είναι ο καλύτερος τρόπος να έχεις έναν οικονομικό συμβόλαιο για το πώς να σε μεταχειριστούν μέσα σε μια συγκεκριμένη οικονομική ομάδα, ασχέτως του αν στην συγκεκριμένη εταιρεία είναι μόνο 3 άτομα υπαλλήλοι. Δηλαδή, η συλλογική σύμβαση εντύπωση μπορεί να σε βοηθήσει να μην χρειάζεται να πρέπει να παρέμβει μια συντεχνία της εταιρείας σου σε σένα. Ήρθες και έκαμε στην σύμβαση για όλη την επικράτεια και πρέπει να εφαρμόζεται. Πώς που εξασφαλίζεις ότι θα παίζουν υπερβολικά οι μισθοί. Τούτο που λέμε για τη μεγάλη ψαλίδα στις αμοιβές. Εξασφαλίζοντας των ελάχιστων μισθών. Ο οποίος ελάχιστος μισθός πρέπει να ανταποκρίνεται στα αληθινά κόστη της ζωής. Αναφέρεσαι ότι έχουμε ανθρώπους που γίνονται 30-35 χρόνων να φύγουν από το σπίτι τους, επειδή δεν μπορούν να έχουν. Τούτο είναι ένας συνδυασμός και χαμηλών μισθών, αλλά και έλλειψης παροχής στέγης. Γιατί έχουμε έλλειψη παροχής στέγης? Ένας από τους λόγους που έχουμε έλλειψη είναι επειδή υπάρχει πάρα πολύ καθυστέρηση στην αδειοδότηση. Ο άλλος λόγος είναι επειδή έχουμε μειωμένο αριθμό ατόμων που μπορούν να χτίσουν. Εάν τούτη τη στιγμή φκίσεις στο παζάρι και ρωτήσεις εργολάβους πόσες κατασκευές μου μπορούν να αναλάβουν, η παραπάνω το πρώτο εμπόδιο μου να σου βάλουν είναι τα συνεργεία. Είναι η δανειοδότηση, είναι η πρόσβαση στη γη, είναι η πρόσβαση στη χρηματοδότηση. Γιατί ο κόσμος θέλει να αγοράσει και προπληρώνει τα διαμερίσματα για να μπει μέσα. Το κυρίως πρόβλημα είναι η έλλειψη συνεργείων. Αλλά κατά τα άλλα, έχουμε πολιτικά κόμματα τα οποία λαλούν όλοι οι ξένοι έξω. Φίλοι, αφήνουν οι ξένοι ποιος να έρθει να μου σάσει τα υδραυλικά μου, να έρθει να βοηθήσει για να απογιατήσει, για να έρθει να δουλέψει με τους καλουψίδες μας. Είναι επαγγέλματα τα οποία δεν έμειναν πολλοί Κυπραίοι μέσα να δραστηριοποιούνται. Και τούτο είναι η επόμενη κρίση. Γιατί άμα να φύγουν και τούτοι τελευταίοι των Μοϊκανών οι Κυπραίοι που δουλεύουν. Άμα αφήνουν ξένοι, ποιος είναι να μου προσέχει τους γέρους μου? Όχι, είναι ένα άλλο επίπεδο. Εγώ τώρα μιλώ σου για κάτι πάρα πολύ πρακτικό. Τούτη στιγμή εξακολουθούμε να έχουμε επιστάτες ή κόσμο ο οποίος ηγείται εργοληπτικών εταιριών ή συνεργείων που εξακολουθούν να είναι Κυπραίοι. Άμα φύγει εκείνη η γενιά, δεν μείναν πολλοί.
Οι Κυπραίοι της δικής μας της γενιάς είναι οι αρχιτέκτονες και οι πολιτικοί μηχανικοί. Πολλά λίγα που επίαν να δουλέψουν καλουψίες, επίαν να δουλέψουν να κάνουν τα σίδερα, επίαν να δουλέψουν για να μάθουν ίνταλες να βάλουν τα πλακάκια. Απλά να το βάλουμε και σε μια άλλη βάση, επειδή αρέσκουμε να βλέπουμε και την άλλη πλευρά. Πόσους ξένους μπορούμε να αντέξουμε ως κράτος? Εν τούτο το πράγμα νομίζω ότι εξισορροπείται ούτως ή άλλως και μέσα από την οικονομία. Εφόσον δεν έχει ζήτηση. Σε ποια βάση μπορούμε να το πιάμε τούτο το θέμα για να έρθουμε και να πούμε ότι ούτε η μια πλευρά ούτε η άλλη κατά ανάγκη πρέπει να είναι μιλάς για την περιραίουσα, τα επιχειρήματα που ακούμε γύρω μας, ο φόβος ότι είναι παραπάνω ξένοι παρά εμάς. Δαμέ έχω δει, ας πούμε, σοβαρών τηλεοπτικών σταθμών να βάλει μέσα στην διαφήμιση του, ας πούμε, ότι ένας από τους στόχους της είναι το να αποτρέψουν την Ισλαμοποίηση της Ελλάδας και των νησιού μας. Και στη φάση του... Κάλμα λίγο. Λοιπόν, επίσης είσαι ένα ποσοστό, ας πούμε, των πολιτών που είναι χριστιανοί, οπότε... Αλλά η φόβη ότι ξαφνικά να έχεις, ας πούμε, ένα τεράστιο κύμα μετανάστευσης το οποίο είναι κίνδυνος για τον πληθυσμό. Καταλαβαίνω γιατί μπορούν να τον έχουν, αλλά η πραγματικότητα είναι τούτη που βιώνουμε σήμερα. Ακόμα και στις περιόδους που είχαμε σοβαρά κύματα αιτητών ασύλου που έρχονταν μέσα από εκείνον θεωρητικά που φοβούμασταν, έπρεπε κάποιος να ρωτήσει καλά, αφού έρχονται, δεν τέλος που βιώνουν. Ναι. Πώς γίνεται αφού δεν τους θέλουμε, αφού δεν τους χρειαζόμαστε, αφού είναι πολλά μεγαλύτερος αριθμός που μπορεί να αντέξει η οικονομία μας, δεν τέλος καταφέρναν να αντέξουν. Δεν καταφέρναν να έχουν εισόδημα και δεν καταφέρναν να έχουν και οικογένειες. Επειδή η οικονομία μας γυρεύει το. Και ξεχάνουμε ότι όσο αυξάνεται ο πληθυσμός, αντικειμενικά αυξάνονται και οι ανάγκες. Δηλαδή, και ήδη οι αιτητές που έρχονται, και ήδη οι τυπικοί μετανάστες που έρχονται με την κανονική τη διαδικασία ως οικονομικοί μετανάστες, και εκείνοι δημιουργούν οικονομία. Και εκείνοι δημιουργούν ανάγκες για υπηρεσίες, για εξυπηρέτηση. Για τα υπόλοιπα κομμάτια, ας πούμε, το μισθολογικό gap που υπάρχει μεταξύ ανδρογυναικών. Το οποίο είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον το πώς εξακολουθεί να υπάρχει. Ή αν θέλεις η διάκριση μεταξύ του πόσες υποψήφιες και πόσους υποψήφιους. Δεν ξέρω πόσους έχετε στο Volt. Έχουμε 41% και είμαστε πάρα πολλά περήφανοι για τούτο. Δεν ρωσάζεται το πράγμα. Δηλαδή είναι ωραία να το λέμε θεωρητικά ότι θέλουμε ισότητα ή θέλουμε να μικράνει τον gap. Αλλά πώς φτιάχνεται το πράγμα? Με το να φροντίζεις, να προετοιμάζεις κόσμο για τους ρόλους που θέλεις. Αυτή τη στιγμή, ας πούμε, έχουμε μια μεγάλη έλλειψη που γυναίκες σε διοικητικά συμβούλια. Ο λόγος που έχουμε έλλειψη δεν είναι επειδή δεν έχουν τα προσόντα. Δεν είναι επειδή δεν έχουν τα προσόντα. Είναι ειρωνικά που το λέω. Ναι, κατάλαβα το. Εν τούτο που ακούετε, anyway. Αν πάει να ρωτήσεις τώρα τη στιγμή άτομα, ας πούμε, μέσα στους συγκεκριμένους οργανισμούς που υποτίθεται ότι έπρεπε να προωθούν την ισότητα, ακριβώς επειδή πρέπει να υπάρχει αντιπροσώπευση γυναικών στα διοικητικά συμβούλια. Μια εναρμόνιση που έρχεται όπου να είναι η οδηγία, που λέει μίνιμουμ 30% να γυναίκες στα διοικητικά συμβούλια. Και να αρκέψω να ακούω τα παραπολιτικά του τύπου. Δεν κατάλαβα δηλαδή να τη βάλω απλά επειδή η γυναίκα μπρέζεται τα προσόντα. Ωραία, αν νιώθεις ότι δεν έχει αρκετή προετοιμασία, ετοίμασε εσύ. Κάμε εσύ την προετοιμασία, ετοίμασε γυναίκες για να μπορούν να κάνουν το πράγμα. Τούτο είναι που πρέπει να κάνουν τα πολιτικά κόμματα. Η Βουλή πώς μπορεί να συμβάλλει, ή εσύ σαν βουλεύτρια ή εσείς σαν βουλευτές του Volt, στο να συμβάλλει σε τούτον που λέμε το να μικράνει τον gap? Εγώ θεωρώ ότι το πρώτο καλό παράδειγμα πρέπει να το δω και το πολιτικό του κόμμα. Δηλαδή το ίδιο το πολιτικό του κόμμα να έχει ξεκινήσει τις διαδικασίες τις εσωτερικές για να προετοιμάζει το δυναμικό του για να είναι έτοιμο να διεκδικήσει. Γιατί ξέρουμε όλοι ότι υπάρχει και θέμα του να πείσουμε τον κόσμο να διεκδικήσει θέσεις. Δεν είναι απλά επειδή είσαι γυναίκα να σε βάλει υποψήφια. Πρέπει να είναι προετοιμασμένοι ότι να το κάνουμε το πράγμα. Το δεύτερο έχει να κάνει και με τις νεολαίες, γιατί είναι από ξεκινά. Το να έχει την πολιτική σου νεολαία η οποία φροντίζει να προσελκύει όλα τα φύλλα. Για να μπορεί να έχει πρόσωπο. Τη στιγμή όχι. Αλλά ξεκίνησε οργανικά ούτως ή άλλως το Volt και από πολλά νέους ανθρώπους. Οπότε έχουμε πολλούς νέους ήδη μέσα στη διαδικασία. άμα καταφέρουμε να εξασφαλίσουμε την τακτική τη χρηματοδότηση που θα μας επιτρέψει να έχουμε και υπαλλήλους, να στήσουμε και τους οργανισμούς τούτους. Πέρα από τούτο όμως, έχει δίκιο ότι η Βουλή έχει πολλά σημαντικό ρόλο να παίξει. Και ήδη, τουλάχιστον η τελευταία θητεία της Επιτροπής Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, και η πρώτη τελευταία ήταν η Σκεύη Κουκουμά, τότε πρόεδρος, εν θέματα τα οποία αναδεικνύαν. Και η Επιτροπή Εργασίας είχε να αναδείξει διάφορα τέτοια θέματα, και όχι μόνο κοντά στις 8 του Μάρτη, που είναι η συγκεκριμένη ημέρα που προσπαθούν να προωθήσουν τα συγκεκριμένα ζητήματα.
Υπάρχει η ανάγκη να δίνεται ορατότητα στα προβλήματα που προκύπτουν και στην δημόσια υπηρεσία. Υπάρχει η ανάγκη να δίνεται ορατότητα και στα προβλήματα στον ιδιωτικό τομέα. Άρα, έχει τρόπους να μπορέσουν να απαιτήσουν το πράγμα, έχει τρόπους να απαιτήσουν αύξηση χρηματοδότησης που των κρατικών των προϋπολογισμών, έχει τρόπους να δώσουν την ευκαιρία για να υπάρχει μια διεύρυνση συνεργασιών με το εξωτερικό, όπου έχουν επιλύσει τούτα τα ζητήματα με διάφορους τρόπους, ένας από τους οποίους είναι το θέμα της εισαγωγής ποσοστώσεων. Γι' αυτό η Ευρωπαϊκή Ένωση έρχεται να φέρει ποσοστώσεις στα διοικητικά συμβούλια, και είναι ο λόγος που κανονικά έπρεπε να απαιτηθεί που τα πολιτικά κόμματα να αυτοδεσμευτούν, να βάλουν έναν πολιτικό στόχο ποσόστοσης στη σύσταση του ψηφοδελτίου τους, γιατί έμμεσα τούτο να αυξήσει και τον αριθμό των γυναικών. Ναι, αλλά μπορεί το πράγμα να θεσμοθετηθεί σε νόμο ή σε. Λέω το γιατί ακούσαμε αντίστοιχες υποσχέσεις και πριν τις προηγούμενες εκλογές ή πριν τις προεδρικές εκλογές, για παράδειγμα, και βλέπουμε τώρα τι γίνεται. Δηλαδή, το να δεσμευτεί κάποιος και να πει ότι εγώ να έχω τούντα ποσοστά αν εκλεγώ και μπω και κάνω και ράνω, πολλά μακριά από το να πρέπει να το εφαρμόσει το πράγμα. Θα μπορούσε η Βουλή να βάλει, ας πούμε, για παράδειγμα, στα συμβούλια. Αφού έρχεται η Ευρωπαϊκή Οδηγία, τούτο είναι να γίνει. Θα υπάρχει νομοθετική ρύθμιση για την ποσόστοση στα διοικητικά συμβούλια. Και τα μοντέλα τα νορβηγικά που συζητούσαμε, ότι θεωρούνται ότι είναι κατά παρασάγκας καλύτερα από τις περισσότερες άλλες δημοκρατίες. Αυτό είναι που έκαναν μέσα στην δεκαετία του 60. Βλέπεις το να γίνεται στην επόμενη Βουλή, δηλαδή. Παίρνω έτσι ένα βήμα παρακάτω. Βλέπεις το όχι να συζητιέται, να γίνεται με την έννοια του ότι οι δυνάμεις που τελικά να βρεθούν με τον αριθμό των βουλευτών που να έχουμε στη Βουλή, είσαι αισιόδοξη ότι να μπορέσετε να έχετε αρκετούς συμμάχους το Volt για να περάσετε τούτα τα κομμάτια που λέει ότι θα μπορούσε η Βουλή εμέστες, ή τούτο είναι ένα από τα πλάνα τα οποία έχουμε άλλες προτεραιότητες τώρα, όλοι, και τούτο είναι πιο σημαντικό από την ποσοστοσύνη, οπότε άφησε την ποσοστοσύνη παραγωγή χωρίς να καταλάβουμε να περάσει η πενταετία. Καταρχάς, νομίζω ότι όλοι ξεχάνουμε ότι ένα πολύ μεγάλο ποσοστό από τις νομοθετικές ρυθμίσεις που προκύπτουν είναι λόγω ευρωπαϊκών οδηγιών ή ευρωπαϊκών κανονισμών. Οπότε, αν κάντε 400, δηλαδή θέλουν ένα αρμονιστικό, να πρέπει να το περάσουν. Ευτυχώς που υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση, δηλαδή, σε αυτά τα πράγματα. Ευτυχώς που υπάρχει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Διαφορετικά, αν ήταν στο χέρι μας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση θα έρθει να σου πει: βάλε ποσόστοση στα πολιτικά κόμματα όταν κάνουν τη σύσταση του ψηφοδελτίου τους. Τούτο είναι κάτι που να πρέπει να το παλέψουν. Προφανώς. Τώρα, ελπίζω, γιατί ξέρω ότι ο φόβος και η περιραίουσα ατμόσφαιρα τώρα λέει ότι να έχεις πολλά έτσι παραθκιάνταλες ομάδες οι οποίες να καταφέρουν να εκλέξουν κόσμο μέσα στη Βουλή. Αλλά η εμπειρία μου έδειξε ότι ακόμα και οι μονάδες οι οποίες θεωρούνται πάρα πολλά ακραίες και μη συνεργάσιμες και στο τέλος της ημέρας δεν ξέρω ίνταλες που τα καταφέρνουμε σε την ίσο των Αγίων, αλλά βρίσκουμε έναν τρόπο να συνεργαστούμε. Εάν είναι τόσο τραγικά τα πράγματα, να δείτε συνεργασίες δεξιάς-αριστεράς που θα τις θεωρούσαμε ούτε στα όνειρά μας, για να μπορεί να υπάρχει μια εύρυθμη διαδικασία και διαχείριση της κρατικής διαδικασίας. Δηλαδή οι τρεις εξουσίες να μπορούν να συνεχίσουν να συνυπάρχουν και να μπορέσουν να λειτουργήσουν. Τούτη είναι η δική μου πρόβλεψη. Πιστεύω ότι η νουσιμία, μου επιτρέπει στη λέξη, να μπορέσουν να βρουν τον τρόπο να συνεργαστούν και να κάνουν τους συμβιβασμούς τους, ούτως ώστε να μην χρειάζεται να κάνουν παιχνίδια μες στην Ολομέλεια, εφόσον δεν μπορούν να ελέγξουν την Ολομέλεια, δεν μπορούν να ελέγξουν το να μπορεί να γίνει από τις ομάδες και τους βουλευτές που δεν θα θεωρούνται ότι μπορούν να λειτουργήσουν ορθολογιστικά. Ελπίζω ότι θα φτάσουμε σε εκείνο το σημείο, γιατί το πράγμα είναι μια στρέβλωση υπό μόνη της. Με τον ίδιο τρόπο που τώρα ουσιαστικά η Κύπρος, ενώ έπρεπε να έχει 6 ευρωβουλευτές, έχει 4. Γιατί ο ένας είναι ανεξάρτητος, όποτε θέλει πάει να κάνει τις κελές του και δεν ξέρουμε, δεν μπορεί να υπάρχει τούτη η συνεργασία, ας πούμε, για την σωστή εκπροσώπηση των κυπριακών συμφερόντων. Καλά, τότε είναι εξάρτητος δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να συνεργάζεται με τους άλλους. Δεν το κάνει όμως. Και δεν μπορεί να το κάνει γιατί αρνείται να μπει σε μια διαδικασία, αφού με βάλει τα όλα πας στο app. Okay. Δεύτερον, έχεις τον Ευρωβουλευτή του ΕΛΑΜ.
με τον οποίο δεν συνεργάζονται οι πολιτικές δυνάμεις στο Ευρωκοινοβούλιο, δεν συνεργάζονται με τα ακροδεξιά τα κόμματα. Άρα, χάσαμε 2 ευρωβουλευτές, δεν χάσαμε έναν. Κάποιοι μπορεί να πανηγυρίζουν ότι έχουν εκλέξει ευρωβουλευτή, αλλά ουσιαστικά η Κύπρος έχασε 2 ευρωβουλευτές. Με τον την λογική το λέει ότι 2 είναι. Γιατί όλα έχουν να κάνουν με τις συνέργειες. Ναι. Όταν υπάρχει ανάγκη για να προωθηθούν κάποια πράγματα μέσα στις πολιτικές ομάδες του Ευρωκοινοβουλίου, οι πρεσβευτές μας προς τούτες τις μονάδες είναι οι ευρωβουλευτές μας. Είχαμε 6, οι οποίοι μπορεί να έκαναν, ας πούμε, και τη δικτύωση τους με πολιτικές δυνάμεις, τις οποίες προφανώς δεν είχε εκλεγεί ευρωβουλευτής. Γιατί 6 που στέλναμε. Καλά, πριν που δεν ήταν, ας πούμε, που το Ελάμι, που ο Φιδίας. Είχαν εκπροσώπηση σε 3 ομάδες. Άρα λέει ότι είχαν παραπάνω influence. Ναι, βεβαίως. Είχαν παραπάνω επιρροή στις ομάδες τις δικές τους και στις ομάδες τις άλλες. Γιατί, ας πούμε, εγώ τόσα χρόνια με τους οικολόγους, ας πούμε, ξέρω ότι γίνεται μια προσπάθεια να υπάρξει μια επιρροή και της ομάδας των Πρασίνων για να ξέρουν τουλάχιστον τα επιχειρήματα. Εν και σημαίνει ότι ήταν να εξασφαλίζουν πάντα συγκεκριμένη συμπόρευση. Αλλά λειτουργούσαν ως πρεσβευτές. Εξηγούσαν που την πλευρά ενός μικρού νησιώτικου κράτους γιατί η συγκεκριμένη ρύθμιση θα ήταν προβληματική ή πώς θα μπορούσε να βελτιωθεί μια συγκεκριμένη ρύθμιση που προωθείται λαμβάνοντας υπόψη και τις ανάγκες ενός τέτοιου κράτους. Τούτον που έχει να κάνει με την πολιτική διπλωματία, εν που θεωρούμε και την υπέρβαση είναι αυτού, πράγμα το οποίο, εντάξει, πιένουμε μακριά, συζητούμε για την Ευρωβουλή και ο παραπάνω κόσμος νιώθει ότι είναι κάτι πάρα πολλά μακριά. Πάμε σε κάτι πιο κοντά. Την τη στιγμή να μανίσχες ένα κοινοτικό συμβούλιο, ένα χορκό, το οποίο είχε συγκεκριμένα προβλήματα. Ναι, τσακώνονται εκλεγήκα από διαφορετικά κόμματα κτλ. Αλλά το χορκό είναι ένα και οι ανάγκες είναι συγκεκριμένες. Στα πλήστα χωριά είχε μια συνεργασία. Γιατί έπρεπε να επιβιώσουν, έπρεπε να λειτουργήσουν σαν σχολική εφορία για τα σχολεία τους, έπρεπε να σάσουν τα νερά τους για να μην χάνεται το νερό και να πρέπει να πληρώνει το Κοινοτικό Συμβούλιο Μούχτη, έπρεπε να προσπαθήσουν να επηρεάσουν ο καθένας και που μπορούσε αναλόγως του ποιοι ήταν στην εξουσία, για να τους σάσουν τους δρόμους τους, για να σάσουν τους τοίχους αντιστήριξης, για να φροντίσουν να τους δώκουν 10-15 ευρώ για να μπορούν να βάλουν 5 παιχνίδια μες στο πάρκο τους. Ξέρεις, σε κάποια πράγματα νομίζω περιμένει ο κόσμος ότι θα έπρεπε να υπάρχει τούτη συνεργασία που λαλείς. Δηλαδή, σε θέματα τα οποία θα ήταν για το καλό του πολίτη, περιμένουμε να δούμε διάφορες δυνάμεις που διάφορους χώρους ανεξαρτήτως ιδεολογίας, εφόσον πρόκειται για ένα θέμα, ας πούμε, παράδειγμα για διαφθορά που βλέπουμε ότι φτιάχνει κάτι και αντί να είναι όλοι υποστηρικτικοί στο κομμάτι του ότι ναι, πρέπει να το καθαρίσουμε το πράγμα, ναι, ξαφνικά βλέπουμε ότι δεν υπάρχει ούτε συμπνία, ούτε όλοι θέλουν να πάμε προς την ίδια κατεύθυνση της εξυγίασης, ας πούμε, ή του ούλα στο φως που λαλείς, και στο τέλος που την πληρώνει είναι ο απλός ο πολίτης. Ναι, γιατί το χωριό, αν μου επιτρέπεις απλά να το κλείσω εδώ, γιατί νιώθω το πάρα πολλά έντονα. Όταν είσαι στο χορκό στο οποίο εκλέγονταν, ας πούμε, οι 8 ή 10, τέλος πάντων, μαζί με τον πρόεδρο του Κοινοτικού Συμβουλίου, άρα οι 9, οι 12, οι 13, whatever, και δεν μπορούσαν να συνεννοηθούν, εντιαμέ που είχε στα σοβαρά τα προβλήματα. Δηλαδή δεν μπορούσε να λειτουργήσει τίποτε. Και είχαμε έτσι παραδείγματα. Και για μένα ήταν το πρόβλημα ότι δεν λειτουργούσε το κράτος. Αν το Υπουργείο Εσωτερικών ή η επαρχιακή διοίκηση, αναλόγως του για ποιον επίπεδο μιλούμε, θεωρούσαν ότι δεν δουλεύει καλά το πράγμα. Αντί να παρέμβει, μπαίναμε στη μέση τούτες οι πολιτικές συγκυρίες. Δικός μας ο Μουχτάρης, δικός μας ο Δήμαρχος, θα παρέμβουμε. Θεωρούμε τώρα μια σκανδαλολογία που φτιάχνει, ας πούμε, παραδείγματος χάρη για το Δήμο Μπάφου με τον Φέδωνος. Και όλοι έπεσαν από τα σύννεφα, ας πούμε. Έχει που το 2015 που ξεκινήσαν όλες τούτες οι παραβιάσεις του νομικού πλαισίου, έγινονταν καταγγελίες και στη Βουλή. Γίνονταν καταγγελίες και στους διαχρονικά τους διάφορους που ήταν υπουργοί εσωτερικών και στους γενικούς διευθυντές, γιατί να μην ξεχνάμε ότι έχουμε και γενικούς διευθυντές που είναι ακόμα πιο υπεύθυνοι για τα θέματα τα πειθαρχικά και να καθοδηγήσουν σωστά των πολιτικών των προϊστάμενων, εξηγώντας του τις νομικές του υποχρεώσεις. Και δεν εθωρούσαμε καμιά αλλαγή. Και τώρα ξαφνικά ευρέθηκε έναν άτομο το οποίο εσπούρτησε τα ούλα, ας πούμε, μέσα από reels. Όσα θέλεις πιστεύεις, όσα θέλεις δεν πιστεύεις, αλλά ήρθε μια ανατροπή και που δεν την περίμενες. Και επιτέλους αρκέψαμε να θεωρούμε ένα αποκαθάρισμα. Ξεκινήσαμε να θεωρούμε μια δικαστική διαδικασία. Παρόμοια που έγινε και για άλλα σκάνδαλα. Δηλαδή κάπου σαν να γέμονε το ποτήρι με όλων των βόθρων και είναι η τελευταία σταγόνα, η οποία μπορεί και να μην ήταν τόσο σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα, να φανεί, ας πούμε, ότι ήταν και trivial, γιατί μια σταγονόα ήταν μες στο ποτήρι. Εξισχύλισε όμως, και δεν μου φκένει. Τούτη τη δουλειά πρέπει να κάνει η Βουλή.
Πρέπει να περιμένουμε από τον κόσμο να εκδίδει τον εαυτόν του, να εκθέτει τον εαυτόν του σε τούτον τον κίνδυνο τούτης της δημόσιας προβολής και της δημόσιας, του δημόσιου κινδύνου που θέλουν τον εαυτόν τους. Είναι οι βουλευτές που πρέπει να το κάνουν. Ξέρεις, εγώ νιώθω λίγο ότι τούτη η έκθεση του καθενός που μας, που αποφασίζουν, δεν μιλώ μόνο για την Άννη που το κάνει για το συγκεκριμένο θέμα που λαλείς και που έπρεπε να φύγει από Κύπρο και να ζητήσει άσυλο για να μπορεί να το κάνει, αλλά έχουμε δει και άλλους που το έχουν κάνει κατά καιρούς με αντίστοιχες αντιδράσεις που άτομα με εξουσία για τούτη την διαδικασία, αλλά εγώ νιώθω λίγο ότι όταν η δικαιοσύνη λειτουργεί καλά και όταν οι θεσμοί λειτουργούν καλά και λέμε ότι φοβούμαστε ότι ο κόσμος είναι να πιάσει το δίκαιο στα σέρκα του, το πράγμα γίνεται με την τεχνολογία. Πιάνει το δίκαιο στα σέρκα του, δηλαδή πιάνει μια κάμερα και ένα κινητό και βγάλει τα ούλα έτσι. Το οποίο είναι και στο τέλος σίγουρα θα έχει και τις επιπτώσεις τούτης της απόφασης, αλλά τι άλλο μην ισχύει σε έναν πλαίσιο τέτοιο, σε μια τέτοια ατμόσφαιρα, που τα υπόλοιπα πράγματα λειτουργούν και το μόνο που έμεινε είναι το name and shame publicly μέσω των social media. Είναι πολλά προβληματικό. Παλιά το name and shame, τούτο που συζητούμε, έγινε με έναν άρθρο σε μια εφημερίδα. Έγινε με μια αφισοκόλληση. Ανώνυμα κιόλας. Ανώνυμα. Έγινε με ένα stencil, ας πούμε, σε έναν τοίχο. Πάντα ο κόσμος προσπαθούσε που ξεσύλιζε και έναν τέχεν άλλον προσπαθούσε να το βγάλει. Και πάντα το σύστημα προσπαθεί να αυτοπροστατευτεί και να μην υπάρξει μεγάλη αλλαγή. Το πράγμα είναι ένα διαχρονικό. Το τι θέτω εγώ κάτω στο τραπέζι είναι ότι η Βουλή των Αντιπροσώπων είναι η δουλειά της να έρθουν να εξορθολογήσουν τα πράγματα. Δεν θα μπορούν να τα επιλύσουν όλα. Αλλά πρέπει να προσπαθήσουν. Και να πάρει κάποιο χρόνο, μπορεί να μείνει στον πρώτο χρόνο, μπορεί να είναι στον τρίτο χρόνο. Μπορεί να μείνει στην πρώτη θητεία, μπορεί να είναι στη δεύτερη θητεία. Το θέμα είναι να υπάρχει μια προσήλωση στο να γίνει η διόρθωση. Τούτον είναι που πρέπει να απαιτούμε που όλες τις πολιτικές μας δυνάμεις. Ο καθένας έχει για τους οποιοσδήποτε λόγους κάνει την επιλογή του, την ιδεολογική, την πολιτική, την οικογενειακή, γιατί τούτοι είναι οι λόγοι που ψηφίζουμε σε συγκεκριμένα άτομα. Ας απαιτήσουμε τουλάχιστον να κάνουν τη δουλειά, ας απαιτούμε λογοδότηση για να μπορούν και εκείνοι με τη σειρά τους να απαιτούν λογοδότηση παρακάτω. Άρα, ας δούμε να μου να βγάλει. Είναι ωραίο του τον έτσι, όπως το λες που την άποψη του ότι ξέρεις, όπως σε μια δουλειά θα προσλάμβανα κάποιον ο οποίος να μπορεί να κάνει τη δουλειά και να νιώθω ότι το αποτέλεσμα που θα βγάλει από τη δουλειά είναι να είναι όχι μόνο ποσοτικό αλλά και ποιοτικό. Άρα έχω κάποιες απαιτήσεις που την πρόσληψη. Σαν να και προσλαμβάνουμε σε εισαγωγικά τους βουλευτές μας, γιατί εμείς θα σας πληρώνουμε αν βγείτε, κυρία Ξάνθου. Με τη μόνη περιορισμό ότι βγάλεις έναν βουλευτή σε συγκεκριμένη θητεία. Κανονικά πρέπει να δω μαυροπινακίσεις, δυνατή μαυροπινακίσεις, εάν δεν κάνουν καλά τη δουλειά τους. Και όχι απλά να επαναλαμβάνεις το ίδιο λάθος και να ελπίζεις σε διαφορετικό αποτέλεσμα. Τι εντζήνο που κάνει ένα project να μην είναι απλά καλό, αλλά εξαιρετικό? Πόσο σημαντική είναι η λεπτομέρεια σε ό,τι κάνεις? Το The Kai Project είναι ένα boutique creative studio που μετατρέπει το όραμα σου σε ψηφιακή τέχνη. Με εξειδίκευση στο branding, το graphic design, τη φωτογραφία, τον ήχο και τις οπτικοακουστικές παραγωγές, το The Kai Project χτίζει ταυτότητες που ξεχωρίζουν. Δώσε στην επιχείρηση σου τη φωνή και την εικόνα που της αξίζει. Ανακάλυψε το thekaiproject.com. Έχουμε το τελευταίο τομέα. Πάμε στο κομμάτι της υγείας. Θέλω να μου πεις έτσι λίγο αν έχεις εσύ εμπειρία από το σύστημα υγείας, που το ΓΕΣΥ, αν έχεις ανθρώπους στον άμεσο κύκλο σου που έχουν χρόνιες ασθένειες. Ποια είναι η εμπειρία σου με το καινούριο σύστημα που έχουμε κλείσει έναν κύκλο Χ που μπορούμε να έχουμε μια άποψη, και τι νιώθεις ότι χρειάζεται άλλο τι πρέπει να αλλάξει στο κομμάτι της υγείας για να έχουμε έναν κράτος καλύτερο? Πρώτον, έχω απόλυτο σεβασμό για τους ανθρώπους οι οποίοι αφιερώνουν τον εαυτό τους, αφιερώνουν όλο τους το είναι σε μη κυβερνητικές οργανώσεις οι οποίες προωθούν τα δικαιώματα ασθενών συγκεκριμένων ομάδων, σε συγκεκριμένη εστίαση. Τούτοι είναι οι άνθρωποι που καταφέρνουν να κινητοποιούν πράγματα. Ονομάζουν τους αιμονικούς, ονομάζουν τους ότι είναι μια προσωπικό συμφέρον που το κάνουν επειδή λαλείς και έχουν κάποιο συγγενή ή έτυχε να είναι η ασθένεια από την οποία κινούνται ήδη. Το θέμα είναι ότι μέσα από τούτη τη συλλογική τη δύναμη που δημιουργούνται τούτες οι συστάδες ανθρώπων,
Καταφέραν να κάνουν πράγματα τα οποία το κράτος μας ακόμα δεν εξόρτωσε να κάνει. Άρα το πρώτο πράγμα που θέλω να πω και να το λέμε ξεκάθαρα, χρωστούμε στους ανθρώπους οι οποίοι εθελοντικά έχουν προσφέρει το είναι τους για τους διάφορους τομείς. Έχοντας πει αυτό όμως, εγώ εξακολουθώ να πιστεύω ότι το κράτος μας, επειδή εντός τις παραλήψεις του έχει πολλά πράγματα στα οποία πρέπει να ανταποκριθεί και πρέπει να βρούμε τον τρόπο να μπορεί να ανταποκριθεί, και όταν πείσουμε τον πληθυσμό ότι μπορεί το κράτος να ανταποκριθεί, εντιαμέ που να μπορέσεις να απελευθερώσεις και τους εθελοντές που το να κάνουν δουλειά απλήρωτη για να μπορούν να επιβιώσουν, ας πούμε, στις συνανθρώποι μας. Επίσης, πιστεύω ότι δεν πρέπει κάποιος να ασχολείται με κάτι μόνο επειδή έχει προσωπική εμπειρία, είτε λόγω δικών του είτε ανθρώπου. Νομίζω ότι είναι το χρέος ούλων μας να μπορούμε να ανταποκριθούμε. Τούτη είναι η όσμωση που μου έφερε η εμπειρία μου με τόσα χρόνια που ασχολούμαι με την πολιτική, να έρχομαι σε επαφή με διάφορες ομάδες και πρέπει να έχεις την ενσυναίσθηση για να καταλάβεις ποιο είναι το πρόβλημα και να προσπαθήσεις να το επιλύσεις. Ομολογώ ότι ήμασταν πάντα σαν ομάδες, σαν άτομα υπερασπιστές του ΙΕΣΥ και νομίζω ότι παρά τα προβλήματα, και πολλά τα προβλήματα του ΙΕΣΥ και του συστήματος του ΟΑΗ και του συστήματος, ας πούμε, για την πύλη τέλος πάντων των ασθενών κτλ., αλλά είμαστε σε μια πολλά καλύτερη κατάσταση από ό,τι ήμασταν πριν. Δηλαδή η πρόσβαση έστω στην πρωτοβάθμια τέλος πάντων ιατρική περίθαλψη είναι πάρα πολύ σημαντική. Να λύσουμε και τα προβλήματα που δεν επιτρέπουν σε διάφορες ομάδες του πληθυσμού να έχουν την ίδια πρόσβαση και να λύσουμε και τα προβλήματα για όλα τα παρεμφερή. Δηλαδή το γεγονός, ας πούμε, ότι δεν καλύπτονται συγκεκριμένα φάρμακα ή συγκεκριμένα σκευάσματα τα οποία συμπληρώματα για να μπορούν να δουλεύουν καλά τα φάρμακα. Δηλαδή να μου λαλείς ότι είναι €1 για να πιάσω τη συνταγή μου, αλλά πρέπει να δω €20 για να πιάω τη συγκεκριμένη βιταμίνη. Ναι. Ή το γεγονός, ας πούμε, ότι απλά φάρμακα τα οποία κανονικά πουλούνται χωρίς συνταγή γιατρού, μόνο μέσα από φαρμακείο να μπορούν να το εξασφαλίσουν. Δηλαδή να γυρεύεις έναν Παναδόλ, να γυρεύεις έναν αντισταμινικό ή οτιδήποτε τέλος πάντων, πρέπει να περιμένεις να μπας στο ωράριο, ας πούμε, το φαρμακείο. Είναι τρελά πράγματα τούτα. Για το θέμα τώρα των δικαιωμάτων, γενικότερα για τα θέματα υγείας, επειδή εγώ θεωρώ ότι τα θέματα ψυχικής υγείας εμπίπτουν μέσα σε το πεδίο. Σαφώς. Είναι κάτι το οποίο έχουμε παραλείψει πάρα πολλά. Το νοσοκομείο της Αθαλάσσας είναι εντελώς πρωτογενής τα πράγματα τα οποία μπορεί να προσφέρει. Είναι πάντα υπερπλήρης. Έχουμε κόσμο ο οποίος διούνται, ας πούμε, εξιτήριο, ενώ δεν έπρεπε να έχει εξιτήριο, έπρεπε να έχει μια μακροχρόνια παρακολούθηση και να ξεκαθαριστεί εντελώς η διάγνωση και ποια είναι η φαρμακευτική αγωγή κτλ. Την ανάγκη να μπορούμε να προσφέρουμε από τα αρχικά στάδια ψυχολογική στήριξη από τα σχολεία, που είναι η πρώτη επαφή που μπορεί να έρθει η κοινωνία μας, η οργανωμένη κοινωνία, με διάφορα προβλήματα. Να έχεις άτομα τα οποία μπορούν να δουν πέραν από το τι είναι ορατόν με τα μάτια μας, να μπορούν να εξασφαλίσουν ότι να μπορούν να κάνουν έγκαιρη παρέμβαση για βία στην οικογένεια, για σεξουαλικές εκμεταλλεύσεις, για ακόμα και εμπορία, γιατί έχει διάφορα πράγματα τα οποία είναι έτσι που να τα μάθεις. Να τα μάθεις έμμεσα λόγω της εμπειρίας των ατόμων που στις πρώτες γραμμές. Είχες καθόλου εμπειρία με την Επιτροπή Υγείας της Βουλής, επειδή ήσουν χρόνια κοινοβουλευτικός. Παρακολουθούσα όλες τις επιτροπές κατά διαστήματα, δηλαδή πέρασα από διάφορες ομάδες. Ήθελες να γίνονται αλλαγές μέσα από τούτες τις επιτροπές? Ναι. Καταρχάς, ας πούμε, πάλι συμπτωματικά σήμερα επέρασε από τον νόμο ότι θα ενταχθούν και οι υπηρεσίες της συμβουλευτικής ψυχολογίας μέσα στο ΙΕΣΥ, το οποίο είναι ένα πάρα πολύ μεγάλο ανοίγμα προς την κοινωνία. Ήταν ήδη μέσα, ήταν η κλινική ψυχολόγη. Οπότε, αν τη στιγμή η συμβουλευτική ψυχολόγη σημαίνει ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε και από πράγματα τα οποία μπορεί να καταλήξουν σαν κλινικά θέματα, αλλά επειδή να έχει πρόσβαση ο κόσμος που πολλά πιο έγκαιρη παρέμβαση, ίσως να μπορέσεις να τα διαχειριστείς. Γιατί τα ψυχιατρικά και τα ψυχολογικά προβλήματα που είναι στην κοινότητα είναι τεράστια. Τα οποία επίσης προκαλούν πρόβλημα και τότε στις εμπλοκές που συζητούσαμε στη δημόσια υπηρεσία. Είναι κοινό μυστικό ότι η δημόσια υπηρεσία πολλές φορές καταλαμβάνονται διάφορες κρίσιμες θέσεις που άτομα τα οποία μπορούν να περνούν μια περίοδο, τέλος πάντων, να την ονομάσω παρεμπόδισης ή ανικανότητας, αλλά επειδή σαν σύστημα δεν μπορούμε να παρέμβουμε για να βοηθήσουμε, προτιμούν να μην τους απολύσουν γιατί είναι κρίμα, γιατί να μείνουν χωρίς δουλειά και να μείνουν χωρίς βιοποριστικό εισόδημα η οικογένεια, αλλά να προκαλούνται όλοι τούτοι εμβολισμοί, ας πούμε, στην κρατική μηχανή. Ναι. Με το να έχεις μια σωστή διαχείριση, όπως θα έπρεπε να ήταν, σωστό να σταθείς στον συνάδελφο σου, να σταθείς στον άνθρωπο ο οποίος του έτυχε κάτι και το οποίο πρέπει να τύχει. Όπως είναι μια οποιαδήποτε άλλη ασθένεια, πρέπει να του δώσεις τον χρόνο, να της δώσεις τον χρόνο για να το ξεπεράσει.
Σημαίνει ότι πρέπει να κάνεις και τις διαδικασίες σου για να μπορεί να είναι έγκαιρη η παρέμβαση και να μπορεί να γίνεται και τούτη αντικατάσταση που συζητήσαμε πριν. Ναι. Ο άλλος είναι να χρειαστεί 2 χρόνια ανάρρωσης, φέρει έναν άνθρωπο μέσα να κάνει τη δουλειά του, να λειτουργήσει εύρυθμα η διαδικασία και να σταματήσει και η πίεση για να έρθει πιο γλυόρα από ότι είναι προετοιμασμένος ή είναι έτοιμος για να επανέλθει να αναλάβει. Να σε ρωτήσω ένα-δύο πράγματα που αφορούν παραπάνω την άποψή σου στο πώς βλέπεις τα πράγματα. Το ένα είναι. Αφορά τον τομέα της πρόληψης. Ξέρουμε ότι η πρόληψη συχνά, όχι πάντα, είναι έτσι στα μετώπισθεν. Το ΓΕΣΥ δεν υποστηρίζει την πρόληψη στην ουσία. Δηλαδή πρέπει να πάθεις κάτι για να σε καλύψει το σύστημα σε εκείνα που σε καλύφθηκε και τούτον τελικά σε πάρα πολλές περιπτώσεις βλέπουμε ότι είναι πολλά πιο μεγάλο το κόστος, για παράδειγμα. Δηλαδή, αν υπήρχε μια πιο μακροπρόθεσμη επένδυση, για παράδειγμα, που μπορεί να πηγαίνει σε πάνω από την περίοδο που έχεις μια κυβέρνηση ή μια σύσταση, μια θητεία βουλής, θα μπορούσε να είχαμε πολλά καλύτερη υγεία οι πολίτες συλλογικά λόγω πολιτικών πρόληψης, οι οποίες όμως δεν υιοθετούνται, δεν υπάρχουν, γιατί τα αποτελέσματα είναι να τα δούμε πολλά πιο μετά από τη θητεία είτε της κυβέρνησης είτε της Βουλής. Ναι. Και διερωτούμε αν η Βουλή, όπως την έζησες ως τώρα ή όπως την βλέπεις να μπορεί να λειτουργήσει, το τι μπορεί να κάνει, αν θα έβλεπες, ας πούμε, να στοιχειοθετούνται κάποιες νομοθεσίες που να αφορούν, ας πούμε, ίσως όχι κατά ανάγκη το ΓΕΣΥ, αλλά πώς χειριζόμαστε την πρόληψη, γιατί πραγματικά η πρόληψη σώζει ζωές. Να περιμένουμε πάντα από τα NGOs για να κάνουν τη δουλειά. Και τελικά, γιατί πληρώνουμε πολλά πιο ακριβά την υγεία, ακριβώς επειδή δεν υπάρχει τούτη η πρόληψη? Μπορεί η Βουλή αύριο με τυχή σύσταση, επιλέγοντας εμείς οι πολίτες τους κατάλληλους βουλευτές και βάλλοντας τους μέσα και απαιτώντας που τούτους να χειριστούν κάποια πράγματα, μπορεί η Βουλή να παίξει ένα ρόλο στο κομμάτι της πρόληψης? Ή, ας πούμε, έρχεται ο προϋπολογισμός του κράτους, για παράδειγμα. Μπορείτε μόνο να το ψηφίσετε ή να μην το ψηφίσετε? Μπορείτε να προτείνετε. Κονδύλια. Δικαιούσε να προσθέσεις κονδύλια. Και είναι ένας περιορισμός. Αλλά κανονικά. Υπάρχει δυνατότητα, ας πούμε, να επηρεάσετε το που. Σε ποια budget lines πάνε πόσα λεφτά? Ναι. Όταν γίνεται σωστά η διαδικασία. Στην πράξη γίνεται το πράγμα ή απλά να δέχομαι. Γίνεται πάντα, γιατί υπάρχει τούτη η έλλειψη μακροχρόνιας στρατηγικής που πλευράς, ας πούμε, πολιτικών κομμάτων ή κοινοβουλευτικών επιτροπών, γιατί το πράγμα είναι οριζόντιο, δεν αφορά συγκεκριμένο κόμμα, ναι, στο να προωθήσουν τις συγκεκριμένες υποσχέσεις. Παραδείγματος χάρη, είχαμε, ας πούμε, ένα θέμα με τη φυματίωση. Είχαμε ένα άλλο θέμα με το θέμα του AIDS, με την πρόληψη. Προγύψαν μας θέματα για πρόληψη που συγκεκριμένες ασθένειες μεταδοτικές, οι οποίες υποτίθεται ότι εξαλειφθήκαν από την Ευρώπη, αλλά άρχισαν να έρχονται πάλι. Δηλαδή, κόσμος ο οποίος ήρθε από χώρες που εμβολιαστήκαν, που κάποια από τα νοσήματα τα οποία εμείς εξαλείψαμε λόγω του παιδικού εμβολιασμού. Όταν προκύπτει η συζήτηση στη Βουλή και λαλεί σου έναν Υπουργείο ότι υπόσχεται ότι έκαναμε στρατηγική, έχουμε την πενταετή μας στρατηγική και στην οποία να κάνουμε το πράγμα, και ξέρω εγώ. Εάν θέλεις να εξασφαλίσεις ότι όντως να γίνει κάτι, σημαίνει ότι βάλεις μια σημείωση, είναι ότι στους 3 μήνες να ξαναρωτήσεις εάν ενταχθήκαν παραπάνω κονδύλια στο συγκεκριμένο κονδύλι, προετοιμάζοντας ότι εσύ να το ρωτήσεις το πράγμα όταν θα γίνει η εξέταση του κρατικού προϋπολογισμού που θα κατατηθεί τον Οκτώβριο. Δηλαδή, όταν εσύ καταλάβεις, είναι τέλος εμπολιτρική κρατική μηχανή, εσύ, το άτομο, ο βουλευτής, η ομάδα ή η επιτροπή, ναι, και γίνονται οι παρεμβάσεις στο σωστό χρόνο, συνέχεια και με επιμονή και μονή, γίνονται αλλαγές. Ας πούμε, για το θέμα του Γρηγορίου κλινικής. Η Γρηγόριος κλινική, ας πούμε, σε κάποια φάση είχε περιπέσει σε πάρα πολύ αδράνεια. Αλλολίαν ήταν να έχουν κάνει νοσηλευτικό προσωπικό, είχαν μόνο 2 γιατρούς, ήταν πάρα πολλά δύσκολα τα πράγματα. Κάποια στιγμή είχαν και έναν, όντως έχεις δίκιο, αλλά μιλώ πριν το COVID, μιλώ πριν την έκτακτη κατάσταση. Ήταν μια κατάσταση που λίγο πολύ, ας πούμε, αν αυξάνονταν ελάχιστα, ας πούμε, οι 10 ασθενείς να είχαν, ας πούμε, με AIDS, θα μπορούσαν να ανταποκριθούν. Δεν θα είχαν ούτε χώρους για να τους βάλουν, ας πούμε, μέσα στην κλινική. Και για μένα έπαιξε πάρα πολύ μεγάλο ρόλο η άσκηση πίεσης που την Επιτροπή Υγείας προς το Υπουργείο Υγείας. Είχαν και ευήκονουν, να μην το λαλούμε, γιατί θέλει ένα συνδυασμό, θέλει να έχεις, ας πούμε, και μια συνεργασία με τα άτομα τα οποία είναι υπεύθυνα. Όταν προέκυψε το θέμα με τη φυματίωση και επιτέλους επαναδραστηριοποιηθήκαν τα κονδύλια για να
ξαναγίνει η αναβάθμιση του νοσοκομείου στην Κυπερούντα και να ξαναγίνει ο συγκεκριμένος ο θάλαμος. Είχαμε σε κάποια φάση πρόβλημα. Έγινε λειτουργεί πλέον. Υπάρχει μονάδα πάνω, ναι. Πήραν τους και τον κατάλληλο εξοπλισμό. Είχαμε, ας πούμε, σε κάποια φάση είχε μόνο ένα θάλαμο για αποσυμπίεση, αν επάθαινε κάποιος κάτι σαν δίτης. Χάλασε η μονάδα αποσυμπίεσης και προφανώς είναι κάτι το οποίο είναι να έρθει μια ιδιωτική κλινική να παναγοράσει, ας πούμε, το μηχάνημα, ας πούμε, το πόσο είναι 100.000 ευρώ για αποσυμπίεση. Και πάλι είναι η Βουλή που είχε κάνει τότε τις παρεμβάσεις για να κινητοποιηθούν με πολλά συνοπτικές διαδικασίες που επιτρέπεται σε κατάσταση έκτακτης ανάγκης για να έρθει το μηχάνημα. Το οποίο πάλι πήρε μήνες, βέβαια, έτσι. Και φάνηκαμε πάρα πολλά τυχεροί που είχαμε ένα τύχημα που να πρέπει να γίνει το πράγμα. Άμα θέλουν, μπορούν. Τούτο είναι το κατάλληλο. Εμένα είναι η δική μου η εμπειρία, τουλάχιστον στο κομμάτι του ακτιβισμού της υγείας που είχα επαφή με το θέμα. Είδα ότι η Βουλή έπαιξε έναν πολύ σημαντικό ρόλο στο να πιέσει, ας πούμε, για παράδειγμα, στη διεκδίκηση της επίσημης πρόσβασης στη PrEP, που είναι τα φάρμακα που μπορούν να αποτρέψουν τον HIV, και βοήθησε πάρα πολλά στο να εξασκήσει πίεση μέσα από τις ερωτήσεις, και σημαντικό να μπορεί η Βουλή να το κάνει, και για να μπορεί η Βουλή να το κάνει σημαίνει πρέπει να έχει βουλευτές που έχουν τούτες τις ευαισθησίες και που ενδιαφέρονται να μάθουν παραπάνω πράγματα που δεν ξέρουν. Ναι, αλλά είναι μόνο τούτο. Παίζει μεγάλο ρόλο, επειδή μιλήσαμε για την κοινωνία των πολιτών και ξεκίνησα το θέμα της υγείας λέγοντας ότι οι ομάδες πιέζουν έστω με μονή, έστω με πολλά μονοθεματικών τρόπων, επειδή έχουν τούτη την εξειδίκευση και τούτη την επιστημοσύνη την οποία αποκτούν μέσα από την εμπειρία, μπορούν να καθοδηγήσουν πολλά πιο εύκολα τους βουλευτές. Άρα, έναν υπόμνημα το οποίο έρχεται από έναν οργανισμό, ο οποίος χειρίζεται ένα θέμα μακροχρόνια, και έρχεται σε βουλευτές που έχουν την ευαισθησία για να το θκευάσουν και να καταλάβουν να το θκευάζουν, φέρνει αποτελέσματα. Ας πούμε, ένα άλλο ζήτημα το οποίο ακόμα δεν κατάληξαν, αλλά ελπίζω ότι να καταλήξει σύντομα, έχει να κάνει με τα μηχανήματα τα ακτινολογικά. Όπου έχεις και θέματα, ας πούμε, ιδιωτικών συμφερόντων, αλλά έχεις και θέματα δημόσιας υγείας. Και πρέπει οι βουλευτές να έχουν την ευθυκρισία να μπορέσουν να ξεκαθαρίσουν πού έμπουν τα θέματα ιδιωτικών συμφερόντων και να τα παρακάμψουν, αλλά να λάβουν υπόψη το θέμα της δημόσιας υγείας και πώς εξασφαλίζουν ότι δεν θα έχουμε κακές συνέπειες προς τον κόσμο, να έχουμε υπερχρέωση του συστήματος του ΓΕΣΥ, γιατί είναι ένα από τα θέματα που μας προκύπτουν, και να έχουμε έλεγχο ότι τα διαγνωστικά όντως λειτουργούν με τον σωστό τρόπο. Και είχαμε την νομοθετική ρύθμιση όπου πρέπει να είναι παρόν ακτινολόγια για να γίνονται τελικά τα διαγνωστικά, γιατί φτάσαμε σε ένα σημείο που ήταν λίγο σαν πως ήταν το αυτόματο που παίρνει στο αυτοκίνητο για να πληθεί, ας πούμε, το car wash. Σημαντικές τούτες οι αλλαγές που γίνουν και παίρνουν χρόνο. Παίρνουν χρόνο γιατί όλοι προσπαθούν να πιέσουν για εκείνον που ήδη θεωρούν και ως οικονομικά συμφέροντος, έτσι. Άρα είναι σημαντικό να υπάρχει και ενίσχυση της κοινωνίας των πολιτών για να μπορεί να μεταφέρει την εξειδίκευση. Έτσι, κλείνοντας, θέλω να σε ρωτήσω για τον κόσμο που μας ακούει, που τούτα όλα τα θέματα που εθίξαμε έτσι σε την μια και κάτι ώρα που είχαμε, για σένα, αν εκλεγές, ποιες είναι οι προτεραιότητες σου? Και δεν ξέρω αν θέλεις, θέλω να σε πιέσω σε το κομμάτι, να θέλεις να μας πεις γιατί κάποιος κόσμος να απευθυνθείς στον κόσμο που την άποψη του γιατί να ψηφίσουμε εσέναν. Δηλαδή είτε ο κόσμος που δεν έχει αποφασίσει ακόμα τι θα ψηφίσει, είτε κόμμα είτε άτομα, είτε ο κόσμος που αποφάσισε ότι είναι να ψηφίσει Volt, γιατί να ψηφίσει την Εύη. Θέλω να πω ότι αν δεν τους κάνω, δεν έχω πρόβλημα να ψηφίσουν Volt και να ψηφίσουν κάποιον από τους άλλους συνυποψήφιους. Νομίζω ότι έχουμε έναν εξαιρετικό ψηφοδέλτιο. Είμαι πάρα πολλά ευτυχισμένη με τα άτομα που κάνουν την πάλι μαζί. Αλλά για να μιλήσω και λίγο για τον εαυτό μου, γιατί όντως θεωρώ ότι θα ήταν πολλά τιμητικό και πιστεύω ότι μπορώ να προσφέρω εάν εκλεγώ. Ο κύριος λόγος είναι επειδή έχω πάρα πολλά χρόνια εμπειρίας και γνώσεις διαθεματικές, τις οποίες μπορώ να βάλω σε πράξη. Άρα, ειδικά για έναν καινούριο πολιτικό κόμμα το οποίο έχει όραμα και έχει πολύ όρεξη για δουλειά, είναι σημαντικό να έχεις και τα κατάλληλα άτομα στους κατάλληλους τόπους. Και πιστεύω ότι είμαι τούτον το άτομο. Που για μένα και να μην εκλεγώ, εγώ έχω δεσμευτεί ότι να σταθώ δίπλα από την ομάδα. Όπως όλοι οι συνυποψήφοι. Δεσμευτήκαμε ότι θα σταθούμε δίπλα από την ομάδα που θα εκλεγεί. Θα είμαστε και στη διάθεση τους. Εμείς ήδη χρησιμοποιούμε εσωτερικά και διαδικασίες για ανατροφοδότηση πάνω σε πληροφορίες.
Έχουμε στημένο ένα σύστημα το οποίο να χρησιμοποιούμε για να μπορούμε να παρακολουθούμε την εργασία που γίνεται στις κοινοβουλευτικές επιτροπές με αντίστοιχες δικές μας επιτροπές. Τεχνολογικό σύστημα. Δεν είναι τίποτε το πολλά εξεζητημένο. Εν κυρίως το ότι υπάρχει πρόσβαση στην πληροφόρηση άμεσα και μπορεί ο καθένας να μπορεί να μπει, μπορεί να γυρέψει. Έχουμε μια ανοιχτή διαδικασία για τα μέλη μας για να μπορούμε να έχουμε τούτη την άμεση ανατροφοδότηση. Είναι ο λόγος που νιώθουμε άνετοι να τοποθετούμαστε και να έχουμε μια εμπειρογνωμοσύνη στις θέσεις τις οποίες καταθέτουμε. Πέρα από τούτο, νομίζω ότι είναι σημαντικό να λάβουμε υπόψη ότι το να μπορέσουμε να βάλουμε όσες παραπάνω γυναίκες μες στη Βουλή δεν είναι απλά θέμα ανισότητας ή θέμα του να κρατήσουμε κάποια ποσοστά. Είναι πολλά διαφορετικός ο τρόπος με τον οποίο θεωρούμε οι γυναίκες κάποια πράγματα. Άρα χρειάζεται για να μπορεί να είναι πιο ομαλή και συλλογική οι τρόποι με τους οποίους να καταλήγουμε σε αποφάσεις. Επιπλέον, νομίζω ότι είναι σημαντικό έναν άτομο το οποίο έχει μεταναστευτικό βιογραφικό να μπαίνει μέσα, γιατί φαίνεται ότι είναι κάτι που λείπει γενικότερα από την ομάδα των πολιτικών μας και δεν γίνεται να το αγνοούμε το πράγμα. Είμαστε έναν κράτος το οποίο ευνοήθηκε λόγω της μετανάστευσης και των Κυπρίων οι οποίοι πήγαν στο εξωτερικό και στέλναν λεφτά πίσω στους δικούς τους και το πώς όλον το κύμα μετανάστευσης στην Κύπρο μας έχει ευνοήσει και έχει δημιουργήσει ξανά και ξανά την οικονομία μας. Να θυμηθούμε ότι πολλές καταστροφές που περάσαμε και καταφέραμε να αναδυθούμε πάλι σαν φοίνικες από τις φλόγες. Άρα, εγώ ξέρω ότι δεν μπορώ να προσφέρω. Αν μπορέσω να πείσω τον κόσμο μέσα από τις παρεμβάσεις μας, καλώς. Που για μένα εκεί θέλω απλά έναν τελευταίο να θυμηθούν ο καθένας την ώρα μου να πάει να ψηφίσει στην κάλπη. Όσο καλύτερη ποιότητα ανθρώπους ψηφίσουν μέσα, τόσο καλύτερη πιθανότητα έχει να γίνει σωστά η δουλειά. Όταν θα ξεκινήσουν να μοιράζουν τους βουλευτές σε επιτροπές, δεν θέλουμε να σύρουν τους παρακαθιανούς, εκείνους που δεν θα μπορούν να ανταποκριθούν σε συγκεκριμένες επιτροπές, γιατί θεωρούνται οι πιο light επιτροπές και να κάνουν το λιότερο κακό. Επειδή το πράγμα είδαμε το διαχρονικά, είδαμε κοινοβουλευτικές επιτροπές οι οποίες δεν μπορούσαν να λειτουργήσουν, γιατί θεωρήθηκε ότι ήταν το λιότερο κακό και τα πολιτικά κόμματα τα μεγάλα έσυραν μέσα συγκεκριμένα άτομα και δεν έγινε κοινοβουλευτικό έργο. Ποιες είναι οι προτεραιότητες σου, δηλαδή, δεν ήξερα αν θέλεις να το απαντήσεις του τον κλείνοντας στο πρίσμα του ποιες επιτροπές θα επέλεγες, ή αν θέλεις και θεματολογίες, δηλαδή ποια κομμάτια είναι οι προτεραιότητες. Η δική μου προσωπική προτεραιότητα είναι τα θέματα τα περιβαλλοντικά, τα οποία νιώθω ότι είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με τα θέματα διαφθοράς και διαπλοκής. Γιατί η απληστία η οποία οδηγά σε τη διαφθορά, πάλι άμεσα ή έμμεσα επηρεάζει το περιβάλλον μας. Άρα, εγώ βλέπω να επικεντρώνουμε στα θέματα της Επιτροπής Περιβάλλοντος και στα θέματα της Επιτροπής Θεσμών και Ελέγχου. Θεωρώ ότι έρχομαι που. Είμαι πολλά καθαρό το παρελθόν μου. Δεν προέρχομαι από καμιά μεγάλη οικογένεια. Δεν έχω οικονομικούς ή οικογενειακούς δεσμούς με μεγάλα τζάκια τέλος πάντων της Κύπρου. Οπότε είμαι στην κατάλληλη θέση με τις γνώσεις που έχω και με την όρεξη που έχω για να μην κολώσω, για να μπορέσω να ξεσκευάσω πράγματα. Το άλλο πράγμα το οποίο θα ήθελα πάρα πολλά να μπορέσω να συγκεντρωθούμε σαν Volt είναι το να δούμε πώς να μπορέσουμε να διαχειριστούμε και να αρκέψει ουσιαστικός έλεγχος της δικαστικής εξουσίας. Δεν είμαι δικηγόρος, δεν είμαι νομικός. Αλλά θεωρώ ότι είναι μια από τις μεγάλες ελλείψεις του συστήματος μας, ενώ ο λόγος που δεν έχουμε ισορροπία. Πρέπει να δοθεί άπλετο φως, πρέπει να δούμε τι αλλαγές χρειάζονται, νομοθετικές ρυθμίσεις χρειάζονται για να μπορούν και εκείνοι να λειτουργούν εύρυθμα. Και θέλω να δω γενικότερα και έναν εξορθολογισμό και ανανέωση του νομοθετικού πλαισίου. Έχουμε πολλαπλούς νόμους, έχουμε πράγματα τα οποία το ένα χτυπά το άλλο. Έχουμε νόμους που την στιγμή είναι η μισή στην καθαρεύουσα και η μισή στην νέα ελληνική. Έχουμε νόμους που είναι η μισή στην αγγλική και οι άλλοι νόμοι είναι και ο υπόλοιπος νόμος στην ελληνική. Όταν θεωρώ ότι κάποιος επιτέλους πρέπει να κάτσει να προσπαθήσει να εξορθολογήσει τη διαδικασία. Και το πιο σημαντικό είναι έχουμε νόμους που αλλάξαν 7.000 φορές και ένα μπάχαλο. Ναι, για να τα βρεις ένα puzzle, ας πούμε. Είναι ένα συνοθέλεμα. Έχουμε και νόμους που έντιαμε και θα πρέπει να εφαρμόζονται και να εφαρμόζονται. Ναι, τούτον έχει να κάνει με τον κοινοβουλευτικό έλεγχο. Οι προτεραιότητες μου είναι τούτες οι τέσσερις. Δηλαδή θεωρώ ότι τα θέματα της νομικής, της Επιτροπής Νομικών και γενικότερα της δικαστικής εξουσίας είναι κάτι το οποίο δεν εγγύσαμε. Έχοντας πει τούτο, αναλόγως του ποιοι να εκλεγούμε, να γίνει και ο διαχωρισμός των αρμοδιοτήτων. Γιατί πρέπει
να δοθεί το κατάλληλο άτομο στις κατάλληλες επιτροπές για να γίνει σωστή δουλειά. Και να μπορεί να δημιουργηθεί η τεχνοκρατική εξειδίκευση που να βοηθήσει για να γίνει σωστά. Επαναλαμβάνω, και οι 56 συν τα άτομα, τα πολιτικά, τα στελέχη, τα οποία δεν είναι τον τη στιγμή υποψήφια, αλλά είναι πολιτικά στελέχη του Volt, έχουμε όλοι δεσμευτεί ότι θα βοηθήσουμε όποια και αν είναι τον άτομα που να εκλεγούν μέσα. Και το πράγμα είναι να φανεί και στην δουλειά και στην ποιότητα. Εγώ σας εύχομαι κάθε επιτυχία και σαν συλλογικότητα, σαν κόμμα και σε έναν προσωπικά. Ευχαριστώ. Δεν ξέρω αν αφήσαμε κάτι πίσω. Ότι όλοι στηριζόμαστε πάνω στις δράσεις άλλου κόσμου για να βγούμε μπροστά και πρέπει να το ξεχάνουμε τούτο. Στηριζόμαστε πάνω στη δουλειά της κοινωνίας των πολιτών, στηριζόμαστε πάνω στη δουλειά συνεργατών, εθελοντών, κόσμου ο οποίος έχει το πάθος για να διερευνήσει πράγματα και φέρνει μας αρκετόν υλικό για να μπορούμε να συνεχίσουμε εμείς ως πολιτικά όντα και πάνω στις δράσεις όλων των στενών μας συγγενών και φίλων οι οποίοι μας στηρίζουν πολλαπλώς σε όλες τις πορείες. Άρα να θυμούμαστε ότι η ενωματική εργασία ποτέ δεν είναι ατομικό. Και άνθρωποι που τους θεωρείτε να φκένουν και να λένε εγώ έτσι, εγώ άλλος πώς, είναι ποτέ εγώ, είναι εμείς, είναι πάντα συλλογικό, είναι πάντα εμείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Εφη. Κάθε επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Επιχειρούμε μέσα από μια φιλική κουβέντα να γνωρίσουμε καλύτερα το χαρακτήρα και τον τρόπο σκέψης των ανθρώπων που ζητούν την ψήφο μας. Προωθούμε τον υγιή διάλογο επειδή θέλουμε μια δημοκρατία όπου όλοι οι άνθρωποι χωρούν και μπορούν να αναπνέουν, να δημιουργούν, να συνυπάρχουν ειρηνικά και με αλληλοσεβασμό. Να θυμάστε ότι η αξία της δημοκρατίας μας φαίνεται μέσα από τον τρόπο που συμπεριφερούμαστε στους ευάλωτους, στους αδύναμους, στους λίους και ειδικά όταν δεν μας βλέπει κανένας. Ψηφίστε υπεύθυνα.